Άλλες φορές μιλάμε, για λίγο χρόνο που θα είναι και η εισήγηση εδώ του φίλου του Γιώργου του Καπλάνη. Ας κάνουμε αφενός με ησυχία, αφετέρου δε ας εντείνουμε την προσοχή να εκδηλώσουμε αυτά που λέγονται. Για τους φίλους που βλέπω εγώ μερικούς για πρώτη φορά, μία μικρή σύσταση ότι αυτός ο χώρος είναι της λέσχης τραπεζοϊπαλλήλων, των τραπεζοϊπαλλήλων γενικώς, που ασχολούμαστε με τα θέματα πολιτισμού για τους τραπεζοϊπάλληλους στον νομό. Έχουμε διάφορες και πολλές δράσεις, μην παρόντως να τις αναπτύξουμε. Μία από αυτές είναι με την επιγραφή της Αγορεύειν Βούλετε. Είναι η γραφή, όπως λέμε στην τραπεζική ορολογία, με θέμα γνώση και φιλοσοφία. Αυτό εξειδικεύεται με διάφορες συνεργασίες που κάνουμε και με ομιλίες για διάφορα θέματα που ανταποκρίνονται στους τίτλους που είπαμε πιο πριν. Έτσι, μαζί με την ομάδα των φίλων της επικούριας φιλοσοφίας του κήπου Θεσσαλονίκης, έχουμε εδώ και 2 χρόνια εδραιώσει, θα λέγαμε, μια συνεργασία και κάθε 15 μέρες παρουσιάζονται εδώ διάφορα θέματα που αφορούν την επικούρια φιλοσοφία. Ένα από αυτά θα μας αναπτύξει σήμερα ο φίλος ο Γιώργος Καπλάνης. Είναι ο Γιώργο. Ορίστε. Εδώ είμαστε. Επειδή άλλαξε τον τίτλο και είναι ο σημερινός ελληνικός μεσαίωνας και η επικούρια φιλοσοφία. Πριν μπούμε στο θέμα, μία παρενθετική ενημέρωση. Ως κήπος, ως ομάδα ανθρώπων που ασχολούνται με την επικούρια φιλοσοφία, κάνουμε ορισμένες δράσεις. Μία από αυτές τις δράσεις είναι και μία εκδρομή που θα κάνουμε τώρα κοντά, θα τα πούμε λίγο αργότερα στη συζήτηση. Και άλλη μία είναι η έκδοση μερικών εντύπων. Εντύπων από τις συζητήσεις μας και από τα θέματα που πραγματεύεται το συμπόσιο της επικούριας φιλοσοφίας, το οποίο γίνεται μία φορά το χρόνο, την ημερομηνία γέννησης του Επίκουρου, στην γενέτρια του Επίκουρου, στον σημερινό Γέρακα, αρχαία Γάργητο της Αττικής. Τέτοια έντυπα έχουμε εδώ, τα βλέπετε εκεί, είναι στοιχημένα, ζυγημένα. Όποιος τα θέλει, σπάνια θα δεν τυπώνονται μετά από την πρώτη εκτύπωση. Είναι αξιόλογα θέματα, η βιβλιογραφία στον Επίκουρο δεν κυκλοφορεί και είναι και σπάνια αυτή που κυκλοφορεί. Όποιος θέλει, είτε για τον εαυτό του είτε για δώρο σε κάποιον προσφυλή φίλο ή ενδυνάμει επικούριο φίλο, μπορεί να το ζητήσει, να του το δώσουμε αντί 10 ευρώ στην ΠΑΡΕΚ. Τέλειωσα εγώ. Θα διαχειρίζεται το λόγο, επειδή η καινούργια διαδικασία της ομιλίας και της συζήτησης που κάνουμε, ο ίδιος ο εισηγητής, μπαίνω σε μια καινούργια διαδικασία εκφοράς του επικούριου λόγου, όχι μέσα από το κείμενο, αλλά διαζώσεις. Σημαίνει ότι είναι μπεδωμένος. Σημαίνει με λίγες τελειώσεις και αυτά. Αυτό σημαίνει ότι συγκρατιόμαστε στα ερωτηματικά μας και τα απευθύνουμε όχι με τη λογική της χάβρας για να κοβόμαστε. Ο Γιώργος θα διαχειριστεί το λόγο και θα με επιτρέψετε, επειδή το τσάι τέλειωσε, αν βλέπω την παρητροπή, να παρεμβαίνω. Λοιπόν, Γιώργο, έχεις το λόγο. Γιώργο, να συμπληρώσω κάτι για τα βιβλία. Συγγνώμη, Γιώργο. Να συμπληρώσω κάτι για τα βιβλία που είπες προηγουμένως. Κάναμε ορισμένες εισηγήσεις και συζητήσεις πάνω στην επικούρια φιλοσοφία. Κάπως μπήκαμε σε μια ευθεία με την εισήγηση που έκανε καταρχήν ο Δημήτρης ο Γερμακόπουλος πάνω στην ηθική του Επίκουρου, που είπε ότι κατά βάση η ηθική του Επίκουρου είναι η ελευθερία. Ο πυρήνας της ηθικής είναι η ελευθερία. Προχωρήσαμε με την εισήγηση του Δημήτρη του Άρτα, που ασχολήθηκε με τις ιδεολογίες και πόσο οι ιδεολογίες αυτές μας αφήνουν να είμαστε ελεύθεροι. Τελειώνουμε τον κύκλο με την δική μου εισήγηση που αναφέρεται πια στην μέθοδο σκέψης, στον τρόπο σκέψης. Ο ελληνικός μεσαίωνας σημαίνει ένας τρόπος σκέψης. Και μετά από αυτό θα πιάσουμε πιο ειδικά θέματα και αυτό τις επόμενες συναντήσεις θα μιλήσουμε πάνω σε βιβλία, σε απόψεις δηλαδή, πάνω σε απόψεις, που θα τις κρίνουμε σύμφωνα με τις αξίες της επικούρειας φιλοσοφίας. Θα είναι και ένας τρόπος να τιμήσουμε κάπως τους συγγραφείς. Έτσι την επόμενη φορά θα μιλήσει ο Κώστας ο Καρδερίνης. Είναι ο κύριος.
Ο Κώστας ο Καρτερίνης την επόμενη φορά θα μιλήσει πάνω σε ένα βιβλίο που λέγεται «Ένα οικοδομικό τετράγωνο» του Ιορδάνη Στυλίδη. Σας διαβάζω ένα σημείο που αναφέρεται «Η διαμονή στην ευτοπία» ή «Ο μετασχηματισμός της ζωής με 10, 100 και 200 ευρώ» ή «Μία άσκηση για την υπέρβαση της ζωής σε συγκέντρωση και την κατάκτηση της συλλογικής και αλληλέγγυας ζωής» ή «Οδηγίες για την αυτοδιεύθυνση». Αναφέρεται στους άνεργους και τι μπορούν να κάνουν αυτοί σε ένα οικοδομικό τετράγωνο. Αυτό είναι το βιβλίο, το οποίο θα μας το αναλύσει ο Κώστας και θα το κρίνουμε. Το δεύτερο, μετά από αυτό, ο Δημήτρης Βελεμακόπουλος θα μιλήσει σε ένα πιο γενικό θέμα. Λέγεται ο ανθρωπολογικός τύπος της αποανάπτυξης τοπικοποίησης. Αυτά είναι κάτι μαθηματική, είναι τα τρίκαλα. Θα πούμε τα στοιχεία την άλλη φορά. Είναι ο κύριος Γιώργος Κολέμπας και Γιάννης Λίλας αυτό είναι το δεύτερο. Είναι αυτό εδώ το βιβλίο, ο ανθρωπολογικός τύπος της αποανάπτυξης. Πάλι μιλάει για αλληλέγγυες καταστάσεις, για κοινωνίες της αλληλεγγύης. Και είπαμε θα είναι η συζήτηση μετά τον Κώστα τον Καρτερίνη που θα κάνει ο Δημήτρης Λερμακόπουλος. Αυτά που λένε στα βιβλία μπορεί να τα δεχτούμε ή να τα απορρίψουμε, ή εν μέρει να τα δεχτούμε ή εν μέρει να τα απορρίψουμε, ή ακόμη και να πούμε τις απόψεις της επικούρειας φιλοσοφίας πάνω σε αυτό και να επικοινωνήσουμε και με αυτούς τους ανθρώπους που κάναν τόσο κόπο. Αυτό που δεν θα απορρίψουμε τελικά είναι ένα άλλο βιβλίο. Τώρα κάνω λιγάκι τον Υπουργό Υγείας, έτσι, τα βιβλία ή το Γιακόπιο. Κάμερα σε μένα. Μία σχέση. Λοιπόν, είναι επίκουρος αναζητώντας την ευτυχία στην καθημερινότητα. Είναι αυτό το βιβλίο. Το έχει γράψει ο Χάρης Δημητριάδης, ο οποίος είναι από εδώ κοντά, είναι έξω από την Κατερίνη, από ένα χωριό, μένει στην Αθήνα και είναι πολύ πρακτικό και πολύ εύκολο βιβλίο στο διάβασμα, γιατί αναφέρεται στην καθημερινή ζωή. Εκδόσεις περίπλους. Θα δούμε, ίσως με το Χάρη του Δημητριάδη να βρεθούμε και αργότερα, να έρθουμε στη Θεσσαλονίκη να το γνωρίσουμε. Αυτά ήταν η αρχή και τι θα κάνουμε στο μέλλον. Τώρα ας ξεκινήσουμε τη δική μας εισήγηση, γιατί δεν πιστεύω να κρατήσει και πολύ. Ο σημερινός ελληνικός μεσαίωνας και εμείς. Βέβαια, εμείς ως επικούροι, επειδή λέμε πολύ λίγα λόγια, είμαστε δωρικού τύπου, κάνουμε αφηγήσεις δωρικού τύπου, θα λέγαμε τι είναι ο μεσαίωνας, πώς λέμε επικούρια φιλοσοφία, καμία σχέση. Αυτό θα μας έφερε. Πολλοί ενταγμένοι, ή μάλλον κάποιοι, όχι πολλοί, ενταγμένοι στον ελληνικό μεσαίωνα, θα περίμεναν σε αυτή την εισήγηση καταρχήν να δώσουμε τον ορισμό του μεσαίωνα. Αφού δώσουμε τον ορισμό του μεσαίωνα, να περιγράψουμε τη σημερινή πραγματική κατάσταση. Και αφού την περιγράψουμε, μετά να πάρουμε τη σημερινή πραγματική κατάσταση και να δούμε αν χωράει μέσα στον ορισμό του μεσαίωνα. Αυτή είναι μια μεθοδολογία. Ένας τρόπος σκέψης. Λοιπόν, εμείς βέβαια δεν θα το κάνουμε αυτό, γιατί δεν είμαστε πλατωνικοί. Αυτό τα έκανε ο Σοκράτης, ο Πλάτωνας και όλοι οι σειρά. Δεν θα το κάνουμε βέβαια για πολλούς λόγους και γιατί κανένας ορισμός δεν μπορεί να αποτυπώσει πλήρως την πραγματικότητα. Οι πλατωνικοί το χρησιμοποιούν τον ορισμό. Το χρησιμοποιούν μέχρι και σήμερα. Όταν μιλάνε με ορισμούς. Οι πλατωνικοί θεωρούν τον ορισμό σαν μια στέρεη βάση όπου χτίζουν επάνω τους συλλογισμούς τους και μετά καταλήγουν σε ένα συμπέρασμα. Είναι αναμενόμενο, γιατί ο ορισμός πάντα δίνει μια αίσθηση. Την αίσθηση της απόλυτης αλήθειας, της αιώνιας αλήθειας, του αμετάβλητου και του ακίνητου. Αυτό παίρνει πολλή συζήτηση, αλλά δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε τόσο πολύ. Γιατί αν προχωρήσουμε θα φτάσουμε στον Παρμενίδη. Δεν χρειάζεται. Το μεσαίωνα τον κατάργησε σε σημαντικό βαθμό ο διαφωτισμός, όπως ξέρετε. Αν θέλουμε να περιγράψουμε με μία φράση τι είναι διαφωτισμός, είπαμε η αφήγηση είναι δωρικού τύπου. Αν περιγράψουμε με μία φράση τι είναι διαφωτισμός, θα λέγαμε ότι ο διαφωτισμός,
Το κύριο έργο μάλλον του διαφωτισμού είναι το γεγονός ότι καταργεί τις αυθεντίες. Ο ορισμός είναι και αυτός μια αυθεντία. Καταργεί λοιπόν τις αυθεντίες. Γενικά ο διαφωτισμός καταργεί τις αυθεντίες. Όπως τότε που ο Επίκουρος γονάτισε μπροστά σε έναν πιτσιρικά, στον Κολότη. Να σας πω την ιστορία που πολλοί δεν την ξέρετε. Ο Κολότης ήταν ένας μικρόπαιδο. Ήταν όμως ένα ελεύθερο και δημιουργικό πνεύμα, άκουσε για την επικούρια φιλοσοφία, κατάλαβε. Καλώς το. Θα κρυβά την παραλίγηση. Ο Κολότης λοιπόν ήταν πιτσιρικάς. Ήταν ελεύθερο πνεύμα, φοβερά δημιουργικό. Έμαθε για την επικούρια φιλοσοφία και είδε ότι τι του ταιριάζει. Πάει λοιπόν στον Επίκουρο και τον παρακαλεί να το δεχτεί σαν μαθητή του. Τότε στις σχολές μικρούς δεν τους πέραν. Μικρούς, δούλους, γυναίκες δεν τους πέραν. Τότε ο Επίκουρος του λέει ότι ναι, σε δέχομαι στη σχολή μου και ο Κολότης γονατίζει μπροστά του. Ο Επίκουρος γονατίζει και αυτός μπροστά στον Κολότη. Γονατίζοντας ο Επίκουρος καταργεί τις αυθεντίες και πρώτα απ' όλα καταργεί τη δική του αυθεντία. Μας λένε καμιά φορά είστε φανατικοί ή επικούροι. Δεν υπάρχει αυθεντία. Τι να μας φανατίσει. Αυτός ο ελεύθερος άνθρωπος μπροστά στον οποίο γονάτισε ο Επίκουρος, γονάτισε μπροστά στον ελεύθερο άνθρωπο. Αυτός ο ελεύθερος άνθρωπος είναι που καταργεί τον Μεσαίο. Αυτός περιγράφεται στον ελληνικό διαφωτισμό, στον πρώτο, τον ελληνικό διαφωτισμό, καταλαβαίνετε για ποιον διαφωτισμό μιλάμε, από τον Πρωταγόρα. Επίσης με μία φράση. Μέτρο πάντων χρημάτων άνθρωπος. Ξέρετε τι σημαίνει αυτή η φράση, δεν χρειάζεται να το εξηγήσουμε. Το σημαντικό σε αυτή τη φράση είναι ότι ο άνθρωπος γίνεται υποκείμενο. Συνεπώς ο κόσμος γύρω του είναι το αντικείμενο. Συνεπώς ο άνθρωπος πλέον παρατηρεί τον κόσμο, παίρνει στοιχεία και τον κρίνει. Αυτό είναι το υποκείμενο. Ο Νίτσε έγραψε το εξής φοβερό. Αν λέει από όλη εκείνη την περίοδο δεν γνωρίζαμε τίποτα για τη φιλοσοφία του. Και μαθαίναμε μόνο μια φράση. Αυτή του Πρωταγόρα. Μέτρο πάντων χρημάτων άνθρωπων. Αυτή η φράση λέει μου φτάνει για να τα καταλάβω. Να τα καταλάβω όλα. Τώρα καταλαβαίνετε γιατί θα είναι σύντομη η εισήγηση, γιατί με τηλεγραφήματα συνεννοούμαστε, έτσι. Λοιπόν, οι απόψεις του Πρωταγόρα για τον άνθρωπο υποκείμενο είναι ενσωματωμένες μέσα στην επικούρια φιλοσοφία. Δεν υπάρχει καμία παράγραφος μέσα στην επικούρια φιλοσοφία που να μην θεωρεί τον άνθρωπο, το άτομο, ως υποκείμενο. Αφού λοιπόν εμείς οι επικούροι θεωρούμε τον εαυτό μας υποκείμενα, έχουμε κάθε δικαίωμα να ρωτήσουμε τους υπόλοιπους Έλληνες. Εσείς τι θεωρείτε τον εαυτό σας, υποκείμενο ή αντικείμενο? Και αν είστε το υποκείμενο, πώς αυτοπροσδιορίζεστε, Σάκη? Εννοώ πώς αυτοπροσδιορίζεστε με τις πράξεις σας. Μήπως είστε απλώς το αντικείμενο που το προσδιορίζουν οι άλλοι ως καταναλωτή και οφειλέτη? Αυτόν τον άνθρωπο, το υποκείμενο του Πρωταγόρα, δηλαδή και το επικούριο, δεν τον ήθελαν οι Ναζί. Γιατί δεν τον ήθελαν? Λέγανε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ ατομιστής, πολύ εγωιστής. Συνεπώς, πώς αυτός ο άνθρωπος θα ενταχθεί στο όλον της κοσμικής τάξης? Αυτοί ήθελαν τον άνθρωπο να τον εντάξουν στο όλον της κοσμικής τάξης. Δηλαδή να το μετατρέψουν σε μια κουκίδα μέσα στο όλον. Ώστε αφού τον εντάξουν ως κουκίδα στο όλον, μετά ως αντικείμενο κουκίδα, να επιτελεί το καθήκον του. Το καθήκον που έχει κάθε κουκίδα. Δηλαδή να υπηρετεί τυφλά τον αρχηγό, τον ήλιο, την ιδέα, την θεοποιημένη ιδεολογία. Όλα αυτά είναι το ίδιο. Να από τι μας έσωσε ο Πρωταγόρας λοιπόν. Μας έσωσε από το να είμαστε μία κουκίδα μέσα στο όλο της κοσμικής τάξης. Ή αλλιώς να είμαστε μία μονάδα μέσα στις μάζες. Αυτές οι μάζες που οδηγούν την ιστορία, ξέρετε. Ή αλλιώς
να είμαστε ένα αντικείμενο ενταγμένο στη σημερινή παγκόσμια νέα τάξη. Ένα αντικείμενο που είναι αναρμόδιο να βρει τις δικές τους λύσεις στα δικά του προβλήματα. Δεν έχει καμία αρμοδιότητα να βρει τις λύσεις για τη ζωή του. Ο Πρωταγόρας λοιπόν και ο Επίκουρος μας έσωσε από τον δικό μας, τον εσωτερικό μας μεσαίο. Εδώ φτάνουμε στο κεντρικό ζήτημα της εισήγησης αυτής. Το γράφει η Έλλη Παπά σε ένα βιβλίο της, εδώ το έχω, όποιος θέλει μετά μπορώ να το δείξω, όπου αναφέρει μία αλήθεια, λέει, που υπάρχει στην ιστορία της φιλοσοφίας. Τι λέει? Υπάρχει λοιπόν μία αλήθεια που περνάει μέσα από όλη την ιστορία της φιλοσοφίας. Ανάμεσα στη μέθοδο σκέψης και το φιλοσοφικό σύστημα, εκείνο που επιζεί ως κατάκτηση του ανθρώπου είναι η μέθοδος σκέψης και όχι το σύστημα. Θα συνεχίσω με ένα παράδειγμα. Της δικαιοσύνης, είναι από ένα τραγούδι, το ξέρετε. Της δικαιοσύνης ήλια νοητέ και μυρσίνη εσύ δοξαστική. Μη παρακαλώ σας μη παρακαλώ σας μη παρακαλώ σας λησμονάτε τη χώρα μου. Πολύ παρακαλυτό δεν έπεσε? Πολύ παλιά, δεκαετία του 70, έβλεπα στην τηλεόραση μια συναυλία του Μίκη Θοδωράκη σε ένα στάδιο το οποίο ήταν γεμάτο κόσμο. Και όλο εκείνο το στάδιο, όλος ο κόσμος τραγουδούσε. Μη παρακαλώ σας μη λησμονάτε τη χώρα μου. Βέβαια η μουσική μου άρεσε. Αλλά δεν έβγαζα νόημα από τους στίχους. Προσπαθούσα να καταλάβω τι λέγανε οι στίχοι. Το δικαιολογούσα με το γεγονός ότι εγώ ήμουν πάντα πεζός. Ήμουν ορθολογιστής. Και δεν μπορούσα να καταλάβω την βαθιά αλήθεια της ποίησης. Τότε έτσι το δικαιολογούσα. Δεν καταλαβαίνω. Αργότερα αντιλήφθηκα ότι ούτε αυτοί που τραγουδούσαν δεν καταλαβαίναν τι τραγουδούσαν. Βέβαια έβγαινε μια θολή εντύπωση, παρόλο ότι δεν καταλαβαίνουμε και πολλά, μια θολή εντύπωση ότι πρόκειται για έναν κόσμο νοητό, ανώτερο από το δικό μας τον γήινο κόσμο. Με κάποιον ήλιο, προφανώς μια υπερκόσμια δύναμη, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο, που θα έκανε κάποια παρέμβαση και θα σώζε εμένα. Τη χώρα μου, δηλαδή εμένα. Αργότερα, διαβάζοντας Πλάτωνα, κατάλαβα ότι με τον νοητό ήλιο της δικαιοσύνης έχουμε την αιώνια, την ιδανική, την απόλυτη, την ακίνητη και αμετάβλητη αυθεντία. Να το πάλι ο Μεσαίωνας και να ο τρόπος με τον οποίο καταργεί το Μεσαίωνα. Έχουμε την κυριαρχία της αυθεντίας. Δηλαδή την κυριαρχία του Μεσαίωνα. Δηλαδή την κατάργηση του μέτρων πάντων χρημάτων άνθρωπος. Με το τραγούδι αυτό, όπως συμβαίνει και με πολλούς άλλους τρόπους φυσικά, αυτό είναι ένα παράδειγμα, δημιουργείται μια θολή πεποίθηση ότι πάνω από τον άνθρωπο υπάρχει κάτι νοητό, ανώτερο από αυτόν. Ένας κόσμος ανώτερος από αυτόν τον κόσμο που αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας. Διότι εκείνον δεν τον αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας. Εδώ έχουμε την ανατροπή του ανθρώπου του διαφωτισμού. Ο άνθρωπος πλέον δεν είναι υποκείμενο, είναι αντικείμενο. Γιατί το υποκείμενο, ο ήλιος, θα σώσει τη χώρα μου, δηλαδή εμένα, και αυτομάτως εγώ γίνομαι το αντικείμενο. Φυσικά πρόκειται για ιδεαλισμό. Βέβαια, αυτοί που τραγουδούσαν σε όλο εκείνο το στάδιο, υποτίθεται ότι λίγο πολύ ασπάζονταν τον ιστορικό υλισμό, δηλαδή ήταν κατά βάση υλιστές. Αλλά αυτό που τραγουδούσαν ήταν ιδεαλιστικό. Τι συμπέρασμα βγάζουμε? Μπέρδεμα. Έτσι επανέρχεται το σημαντικό ερώτημα. Αν ζητούσαμε από αυτούς τους ανθρώπους να αυτοπροσδιοριστούν, δηλαδή μέσα στα άλλα να προσδιορίσουν τελικά τώρα με ποια μέθοδο σκέψης ή αλλιώς με ποιο φιλοσοφικό υπόβαθρο κάνουν τις επιλογές τους.
και τις αποφυγές τους. Τι θα απαντούσαν? Είναι ένα παράδειγμα του παραπάνω. Το παράδειγμα όμως θέτει το πρόβλημα. Ποια μέθοδο σκέψης ακολουθεί ο Έλληνας σήμερα? Ποια μέθοδο, με ποιον τρόπο σκέφτεται για να δημιουργήσει λύσεις στα προβλήματά του? Τι κάνει ο σημερινός Έλληνας όταν βρίσκεται μπροστά σε μια σχιζοφρενική κατάσταση ανάμεσα στον νοητό κόσμο και στον αισθητό κόσμο στον οποίο ζει? Εγώ προσωπικά έχω καταλήξει ότι ο τρόπος αυτός που σκέφτεται είναι περίπου εξής. Εντοπίζει ένα πρόβλημα στον αισθητό κόσμο. Ο αισθητός κόσμος είναι αριστερά και κάτω. Εντοπίζει ένα πρόβλημα στον αισθητό κόσμο. Η πληροφορία μεταφέρεται στον νοητό φανταστικό κόσμο, που είναι δεξιά και πάνω. Αυτό το έκλειψα από τον Πλάτωνα, γιατί λέει ότι οι καλές ψυχές πάνε δεξιά και πάνω όταν πεθάνει ο άνθρωπος, οι κακές ψυχές όταν πεθάνει ο άνθρωπος πάνε αριστερά και κάτω. Λοιπόν, εντοπίζει λοιπόν το πρόβλημα στον αισθητό κόσμο. Επομένως, ξέρουμε που θα μας βρούμε. Ορίστε. Ξέρουμε που θα μας βρούμε επομένως. Ναι, ξέρουμε που θα πάμε. Μεταφέρει αυτή την πληροφορία στον νοητό κόσμο, όπου την αναλύει και βρίσκει μια λύση που να ταιριάζει στον νοητό κόσμο, στον ιδανικό αυτόν κόσμο. Μετά παίρνει αυτή τη λύση, την φέρνει κάτω στον αισθητό κόσμο και εκβιάζει την εφαρμογή της. Με τραγικά αποτελέσματα. Είναι σαν να έχουμε δύο προγράμματα για ηλεκτρονικούς υπολογιστές, τα οποία είναι ασύμβατα μεταξύ τους, δεν συνεργάζονται. Και χώρια από αυτά, κάθε πρόγραμμα λειτουργεί πάνω σε άλλο λογισμικό. Αυτά τα δύο προγράμματα και με τα δύο λογισμικά θέλουμε να τα συντεριάξουμε εμείς, να συνεργαστούν για να βγάλουν μία απόφαση. Τι θα κάνουμε? Τι απόφαση θα μας βγάλουν αυτά τα δύο προγράμματα? Ποια συγκεκριμένη δράση θα μας προτείνουν? Το πιο πιθανό είναι να βραχικυκλωθεί όλη η διαδικασία της σκέψης. Όπως είναι. Και να περιπέσουμε σε αδράνεια. Όπως είναι. Το λιγότερο πιθανό είναι να βγει κάποιο αποτέλεσμα το οποίο θα προταθεί. Και αυτό που θα προταθεί θα είναι μια βλαχώδης ενέργεια. Όπως σήμερα. Το σίγουρο όμως είναι ότι από όλη αυτή την ιστορία κάποιος στο τέλος θα κερδίσει. Αυτό είναι το σίγουρο. Δεν είναι καθόλου πιθανό. Είναι σίγουρο. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Η αντιμετώπιση του μεταναστευτικού προβλήματος με ρατσισμούς και αντιρατσισμούς. Έχουν μπλοκάρει κάθε σκέψη και κάθε απόφαση στην ελληνική κοινωνία. Και κάποιοι κερδίζουν. Άλλη περίπτωση, άλλο παράδειγμα, στο οποίο μπερδεύεται ο ιδεατός κόσμος, ο νοητός κόσμος με τον αισθητό κόσμο. Οι θεσμοί που ίσχυαν για τη λειτουργία των αγροτικών συνεταιρισμών τη δεκαετία του 80. Οι θεσμοί που καθιέρωσαν τους αγροτικούς συνεταιρισμούς τη δεκαετία του 80 ήταν φτιαγμένοι για τον ιδεατό κόσμο, τον νοητό κόσμο, γιατί αφορούσαν διαχειριστές, ιδανικούς, έντιμους, ενάρετους συνδικαλιστές. Εφόσον λοιπόν υπήρχαν ιδανικοί, έντιμοι και ενάρετοι συνδικαλιστές, αυτοί οι θεσμοί θα λειτουργούσαν όπως τον ιδανικό κόσμο. Όμως αυτό προτάθηκε για τον αισθητό κόσμο, όπου το να βρεις έναν έντιμο και ενάρετο συνδικαλιστή ήταν τελείως πάνω. Έτσι προέκυψε όλο αυτό, να μου επιτρέψετε, το μπάχαλο των αγροτικών συνεταιρισμών. Αυτά σας τα λέω σαν παραδείγματα, για να μην πείτε ότι μέχρι τώρα έλεγα θεωρίες. Γενικά αυτός ο τρόπος σκέψης, ο μπερδεμένος, δημιουργεί συστήματα σαν αυτά που είπαμε προηγουμένως με τον συνεταιρισμό, μέσα στην κοινωνία, που για να λειτουργήσουν χρειάζονται ιδανικές καταστάσεις και ιδανικούς ανθρώπους. Αποτέλεσμα πάντα είναι η δημιουργία χαοτικών καταστάσεων. Να σας πω ένα παράδειγμα χαοτικής κατάστασης στην Ελλάδα.
Όταν όλος ο κόσμος λέει ότι οι νόμοι υπάρχουν αλλά δεν εφαρμόζονται, αυτό είναι χαοτική κατάσταση. Διότι οι νόμοι φτιάχνονται για την ιδεατή, για την νοητή, για τον ιδεατό, τον νοητό κόσμο. Αυτός ο δρόμος της σκέψης, από τον οποίο αφαιρείται ο αισθητός κόσμος και δημιουργούνται τάχα δίθεν αλήθειες, στην ουσία δημιουργούνται μύθοι, ας το ονομάσουμε αφηρημένες γνώσεις. Γνώσεις, απόψεις από τις οποίες έχει αφαιρεθεί η πραγματικότητα, γι' αυτό τις λέω αφηρημένες, οδηγούν στο μύθο και ο μύθος οδηγεί στην πλάνη. Αυτά όλα τα έχουν πει οι φυσικοί φιλόσοφοι, τα επαναλαμβάνει και ο Σοπενχάουερ. Ο Σοπενχάουερ είναι συγκλονιστικός. Ο Σοπενχάουερ τα έγραψε αυτά, αν θυμάμαι καλά, γύρω στο 1818-20, κάπου εκεί. Δηλαδή πριν από 2 αιώνες περίπου. Αναφέρεται ακριβώς αυτή τη σκέψη που βασίζεται στο μύθο, που δημιουργεί την πλάνη. Σας το διαβάζω όπως το λέει. Μπορούμε να βάλουμε το πρώτο. Μπορεί να διαρκέσει χιλιετίες. Μπορεί να ρίξει το σιδερένιο ζυγό της επάνω σε ολόκληρους λαούς. Να αποπνίξει τις ευγενέστερες τάσεις της ανθρωπότητας και να σφυριλατήσει με τους δούλους της αλυσίδες ακόμα και για εκείνον τον οποίον δεν μπορεί να εξαπατήσει. Η πλάνη αυτή είναι ένας εχθρός, ενάντια στον οποίο πολεμούν τα σοφότερα πνεύματα όλων των αιώνων. Και μοναχά οι νίκες τους αποτέλεσαν τα γνήσια αποκτήματα της ανθρωπότητας. Από το έργο του Σοπενχάουερ, ο κόσμος ως βούληση και ως παράσταση, είναι πολύ δύσκολο, μην προσπαθήσετε να το διαβάσετε, εγώ ήμουν στη μέση. Εδώ είναι οι δούλοι, οι οποίοι πνίγουν τον ελεύθερο άνθρωπο. Η δύναμή τους έγκυται στην πλάνη. Αν δείτε όμως, εδώ φαίνεται ένα φοβερό φίδι, γιατί αυτοί οι δούλοι είναι πολλοί. Αν δούμε την δεύτερη εικόνα, εδώ βλέπετε ότι αυτό το φίδι δεν είναι ένα κοινό φίδι. Αυτό το φίδι αποτελείται από πρόβατα. Τα πρόβατα μας πνίγουν. Αυτό είναι το περιβάλλον που δημιουργεί αυτός ο τρόπος σκέψης. Το φίδι με τα πρόβατα. Αυτό το περιβάλλον αφαιρεί τη δυναμική από τα άτομα. Εμποδίζει τα άτομα να δημιουργήσουν κοινωνικές δομές τέτοιες που να ενεργοποιούν την ενότητα των αντιθέσεων, δηλαδή να προκαλούν εξελίξεις. Το ελεύθερο και δημιουργικό άτομο πνίγεται. Υποχρεωτικά εδώ πρέπει να επισημάνουμε το εξής. Αυτός ο τρόπος σκέψης που δημιουργεί τα πρόβατα δεν αφορά αυτούς που ασκούν την εξουσία. Σε καμία περίπτωση. Αυτοί που ασκούν την εξουσία δεν σκέφτονται έτσι. Σκέφτονται με τρόπο ορθολογικό. Πατούν πάνω στον αισθητό κόσμο, στην πραγματικότητα. Το μύθο τον αφήνουν για τους δούλους. Ποιος το λέει αυτό? Ναι, βέβαια, η Έλλη Παπά εδώ λέει ότι οι εξουσιαστές έχουν ηρακλήτια προσέγγιση, έτσι το ονομάζει. Δηλαδή χρησιμοποιούν τη διαλεκτική. Ποιος το λέει αυτό που είπαμε προηγουμένως για τους εξουσιαστές? Βέβαια, το έχει πει καταρχήν ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Άλλα θα λέμε μεταξύ μας και άλλα θα λέμε στους πιστούς. Έτσι να τα λέμε όλα. Το επανέλαβε η Εκκλησία των Προτεσταντών. Σε μια συνέλευση ήταν μια επίσκοπος γυναίκα, η οποία κάτι βγήκε και είπε ανοιχτά και την βλέπουν και τη διαγράφουν. Αυτή πήγαινε για επίσκοπος και τη διαγράφουν, την ξηρίσαμε, θα λέγαμε εδώ. Υπάρχει και τόσο γυναίκα ήταν, δεν ξυριζόταν. Λοιπόν, και είπε γιατί με διαγράφετε, εγώ δεν είπα κάτι, αυτό που είπα εγώ. Το συζητάτε κι εσείς, το έχετε γράψει, το έχουμε πει πολλές φορές μεταξύ μας, λέει, σε διαγράφουνε, όχι για αυτό που είπες, αλλά και γιατί βγήκες και το είπες ανοιχτά στον κόσμο. Αυτό έπρεπε να τα λες, να αρχίσεις να μας το πεις μεταξύ μας. Τότε δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα.
χώρια από τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο, για να δώσουμε κι άλλες πιο έγκυρες πηγές από αυτό, το λέει και ο Πλάτωνας φυσικά, όταν αναφέρεται στον βασιλικό άντρα, δηλαδή αυτό που θα ασκεί την εξουσία, στο έργο του Πολίτης, ακριβώς αυτό, ότι ο μύθος είναι για τους πολλούς. Αυτός που ασκεί την εξουσία δεν θα στηρίζεται στους μύθους. Έτσι λοιπόν, εν κατακλείδη, μιλήσαμε για τον νοητό ιδεατό κόσμο που εφαρμόζουμε εμείς όταν στην κοινωνία μας και στον αισθητό κόσμο, σε αυτή τη διάσταση. Είπαμε ότι αυτοί που ασκούν την εξουσία στηρίζονται στον αισθητό κόσμο. Τον μύθο τον αφήνουν για εμάς. Φαντάζεστε κάποιον τραπεζίτη, για να επανέλθω στο αγαπημένο μου θέμα, να θεωρήσει ότι ο χώρος των τραπεζών είναι ένας ιδανικός κόσμος, νοητός, και αυτό θα το διαχειρίζονται έντιμοι και ενάρετοι golden boys. Εκεί τους καταγράφουν όλα. Όχι σαν και εμάς που τους αφήνουμε ελεύθερους να κάνουν τι θέλουν. Που δεν στηρίζονται καθόλου σε ενάρετους και έντιμους golden boys. Τους ξέρουνε τι ώρα πάνε στο γυμναστήριο, τι τρώνε, αν καπνίζουνε, τι αμάξι έχουνε, πόσες καταθέσεις έχουνε, τι μεταφορές κεφαλαίου κάνουν, όλα. Δεν στηρίζονται καθόλου στην εντιμότητα. Στηρίζονται στους θεσμούς και στην οργάνωση. Δεν είναι καθόλου κορόιδα. Δεν είναι καθόλου κορόιδα γιατί πέτυχαν. Ενώ εμείς δεν πετύχαμε. Είναι πολύ απλό. Δεν χρειάζεται να υποστηρίξουμε δίκαιο και άδικο εδώ. Βέβαια, για να μην τα λέμε όλα μαύρα, στη σημερινή κατάσταση τα πράγματα δεν είναι και τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Γιατί στην καταπολέμηση του μεσαίωνα που επικρατεί στα μυαλά των ανθρώπων, τον οποίον θα χτυπήσει ο διαφωτισμός, ο οποίος ο διαφωτισμός υπάρχει στη μορφωμένη μεσαία τάξη. Εγώ εκεί την εντοπίζω. Δεν υπάρχει στην πνευματική ηγεσία. Εκεί δεν υπάρχει. Η πνευματική ηγεσία πουλάει τον μύθο. Αλλά η μεσαία μορφωμένη τάξη είναι πολύ εύκολα να προσεγγίσει τον αισθητό κόσμο και να σκεφτεί με μέθοδο σύμφωνα με τους φυσικούς, να σκεφτεί με τη μέθοδο των φυσικών φιλοσόφων. Και τι λέει η επικούρια φιλοσοφία τώρα, επειδή πλησιάζουν πλέον στο τέλος, τι λέει η επικούρια φιλοσοφία πάνω σε αυτό. Λέει πολύ λίγα πράγματα, αλλά αρκετά για να καλύψουν την υπόθεση. Όταν θα λάβουμε υπόψη μας ορισμένα δεδομένα για να εκφέρουμε μια κρίση, να αποφασίσουμε μια δράση, δεν θα λάβουμε υπόψη μας τις κενές δόξες, δηλαδή απόψεις που δεν αντιστοιχούν στον αισθητό κόσμο. Θα λάβουμε υπόψη μας τα φαινόμενα, τον αισθητό κόσμο. Γιατί αλλιώς καταραίουμε στο μύθο. Αυτό λέει η επικούρια φιλοσοφία. Αυτό το απλό. Θα αναφέρω και δύο παραδείγματα εδώ, τα οποία υποστηρίζουν αυτή την άποψη της επικούριας φιλοσοφίας, δηλαδή την επικούρια μέθοδο σκέψης. Το πρώτο είναι από τον Πάπα Φραγκίσκο, το σημερινό Πάπα. Αυτός είπε πριν από λίγο καιρό το εξής. Ορισμένοι άνθρωποι εξακολουθούν να υπερασπίζονται θεωρίες ότι η οικονομική ανάπτυξη μέσα από την ελεύθερη αγορά θα φέρει στον κόσμο μεγαλύτερη δικαιοσύνη, αν και κάτι τέτοιο ουδέποτε επιβεβαιώθηκε από τα γεγονότα. Εδώ τι μας λέει ο Πάπας. Μας λέει ότι ορισμένοι άνθρωποι εξακολουθούν να υπερασπίζονται θεωρίες ότι η οικονομική ανάπτυξη μέσα από την ελεύθερη αγορά θα φέρει μεγαλύτερη δικαιοσύνη. Εντοπίζει αυτό που οι άνθρωποι της πιάτσας το ξέρουν. Της πιάτσας εννοώ των χρηματοοικονομικών. Η ελεύθερη αγορά είναι ένας μύθος, παιδιά. Ένα μύθο. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο στα μυαλά. Υποστηρίζουν λοιπόν ότι αυτός ο μύθος θα φέρει περισσότερη δικαιοσύνη.
Αλλά αυτό λέει δεν επιβεβαιώνεται από τα γεγονότα. Ωραία, τα γεγονότα ο Επίκουρος τα λέει φαινόμενα. Μετά από αυτή την. Βεβαίως εδώ να κάνω και μία παρένθεση. Μιλάει για μεγαλύτερη δικαιοσύνη ο Πάπας και εδώ δεν εννοεί την επουράνια δικαιοσύνη στη μεταθανάτια του ζωή καθόλου. Εδώ μιλάει για τη δικαιοσύνη όπως την αντιλαμβάνεται η επικούρια φιλοσοφία. Δικαιοσύνη είναι η κοινή ωφέλεια. Μετά από τον Επικούριο Πάπα, θα σας αναφέρω και τον καθηγητή Νανόπουλο, τον οποίο εκτιμώ. Το ρωτήσαν, τώρα τι κάνουμε. Είπε, σας διαβάζω όπως το διάβασα στην συνέντευξή του, ότι τώρα χρειάζεται ο διαφωτισμός. Δηλαδή μια πνευματική επανάσταση και αγωγή που μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο, να σπάσουν τα όρατα δεσμά που κρατάνε τον κόσμο καθυλωμένο, να τα όρατα δεσμά, και να προχωρήσει ο κόσμος, ακούστε τι λέει, με ορθολογισμό πάνω στα δεδομένα. Να η μέθοδος σκέψης, παιδιά, και πάλι. Από έμπνευστους ανθρώπους σαν τον Πάπα και σαν τον Νανόπουλο. Από αλάθητος. Από αλάθητος. Και κλείνοντας να σας πω ότι η πρόταση της επικούριας φιλοσοφίας είναι να δημιουργούνται συστήματα συμβατά με τον αισθητό κόσμο. Δηλαδή συστήματα προσαρμοσμένα στην ανθρώπινη φύση. Παράδειγμα, στον κήπο του Επίκουρου δεν υπήρχε η κοινοκτημοσύνη. Γιατί η κοινοκτημοσύνη προκαλεί την καχυποψία. Είναι ανθρώπινο. Να βάλουμε έναν θεσμό μέσα στα ανθρώπινα πλαίσια. Να μην περιμένουμε τον άλλον να ποδοπατήσει τον εγωισμό του. Αυτή ακριβώς η δημιουργία συστημάτων συμβατών προς τον αισθητό κόσμο είναι κριτήριο όταν στην πράξη θα συναντάμε κινήσεις και κινήματα στην κοινωνία. Έτσι θα καταλήξουμε σε μια απάντηση στο ερώτημα θα συμμετάσχω ή δεν θα συμμετάσχω. Αλλά κυρίως έτσι θα απαντήσουμε στο προσωπικό μας ερώτημα. Δηλαδή στο πώς αυτοπροσδιοριζόμαστε με τις πράξεις μας. Ευχαριστώ. Πολύ περίπλοκα και δύσκολα τα θέματα εδώ τώρα. Πώς είχα την ευκαιρία έτσι να τα πούμε, ας το πούμε 2,5 φορές, οπότε σιγά σιγά αρχίζω και λίγο θα να κατανοήσω. Δύο πράγματα που θέλω να ρωτήσω και που δεν μπορώ να προχωρήσω. Η ορθολογική σκέψη, η ορθολογιστική σκέψη που λες, έτσι, κατά πόσο μπορεί να προχωρήσει και να ακυρώσει τα ιδανικά που μπορεί να έχει, ας πούμε, ένας προβληματισμός. Και πολύ συγκεκριμένα, επειδή μετά από την εδώ παρουσίαση, γιατί κάποια από αυτά τα πράγματα, από αυτή τη εισήγηση είχε καταπληκτεί και στο συμπόσιο κάτω, αλλά μετά από εδώ που την είχαμε παρουσιάσει στα Μεκλίνη, έτυχε να δω δύο εξαιρετικές, μία παράσταση και μία προβολή κινηματογραφική, η οποία δεν σας κρύβω μάλλον ότι έφυγα τουλάχιστον διαλυμένη στο κλάμα, έτσι, όπου πιάνει το μεταναστευτικό θέμα. Και ρωτάω, μέσα στην ορθολογιστική σκέψη δεν πρέπει να ενταχθούν και οι ανθρώπινες αξίες, όπως της δικαιοσύνης, δηλαδή μέσα στην επικούρια σκέψη δεν είναι ενταγμένες αυτές. Αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το συμπαντρέψω, δηλαδή, γιατί όπως ονόμας εσύ μελετεί η ιδανική σκέψη, ας πούμε, του μεταναστευτικού, για να μην αναλύω, φαντάζομαι ότι καταλαβαίνετε τι μπορεί να πούμε, τις ανθρώπινες αξίες, ότι κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα να υπάρχει σε να παλεύει για μια καλύτερη ζωή κτλ. Αυτό δεν εννοούμε. Πώς αυτό λοιπόν δεν μπορεί να υπάρξει και πρέπει εγώ να περιοριστώ μόνο με την ορθολογιστική σκέψη. Αυτά τα δύο μέσα μου συγκρούνται και δεν μπορώ να προχωρήσω. Και το επόμενο ερώτημα είναι σε αυτό που έθεσε στο τέλος τώρα της ομιλίας σου. Γιατί οπωσδήποτε πρέπει η κοινοκτημοσύνη
να σημαίνει οπωσδήποτε ότι καταπατώ τον εγωισμό μου. Όταν μέσα από αυτή μπορώ να έχω και όφελος. Ναι, μπορώ να... Βέβαια. Λοιπόν, καταρχήν, ήθελα να πω το εξής. Εδώ τώρα μιλήσαμε για τρόπο σκέψης. Δεν μιλήσαμε για ορθολογισμό. Για ορθολογισμό μίλησε ο Νανόπουλος. Μιλήσαμε για τρόπο σκέψης. Ο τρόπος αυτός σκέψης πρέπει να πατάει στον αισθητό κόσμο. Ο ορθολογισμός είναι κάτι διαφορετικό. Ίσως είναι κάτι διαφορετικό. Ο ορθός λόγος. Να τον εντοπίσουμε λιγάκι για να καταλάβουμε για τι πράγματα μιλάμε. Ο ορθός λόγος στηρίζεται στο ότι στην νοητική λειτουργία μας που θα εντοπίσει τα αίτια και τα αποτελέσματα. Πρέπει να συνδυάσουμε τα αίτια με τα αποτελέσματα, να συλλάβουμε τις φοβερές συνθέσεις που γίνονται με τα πολλά αίτια και τα πολλά αποτελέσματα, τα οποία πολλά από αυτά τα αποτελέσματα αποτελούν αίτια για κάτι άλλο, και αφού συλλάβουμε αυτή όλη την κατάσταση, τα αίτια και τα αποτελέσματα, φτάνουμε σε ένα γενικό κανόνα, όπως είναι οι γενικοί κανόνες της φύσης. Αυτός είναι ο ορθολογισμός. Τώρα, μπορεί τον ορθολογισμό το χρησιμοποιούσε και ο Πλάτωνας. Ξεκινούσε όμως, δεν ξεκινούσε πατώντας στον αισθητό κόσμο, αλλά πατώντας στον νοητό κόσμο. Και οι δύο ορθολογιστές ήταν. Ο ένας πατάει στον αισθητό κόσμο, αυτός είναι ο τρόπος σκέψης, και ο άλλος στον νοητό κόσμο. Συνεπώς, ο ορθολογισμός δεν σημαίνει φυσικούς φιλοσόφους μόνο και επίκουρους. Εγώ άκουσα τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης πριν από τον άνθρωπο, ποιος ήτανε. Ναι. Σεραφείμ. Θεσσαλονίκης δεν είπε. Παντελεήμονας. Ναι, Θεσσαλονίκης. Παντελεήμονας. Τον άκουσα από Άμμονος να λέει να βγάζει ένα κήρυγμα, το οποίο ήταν καθαρά πλατωνικό. Παιδιά, ήταν ορθολογιστικό. Και έμεινα έκπληκτος. Λέω, κοίταξε τι ωραία που μιλάει ορθολογικά αυτός ο ιερωμένος. Λοιπόν, αφού τα ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο, θα ήθελα εδώ ένα παραδειγματάκι. Ο ορθολογιστής μπορεί να είναι και ένας γκάνγκστερ και ένας ληστής τραπέζης, εφόσον συνδέσει τα αίτια και τα αποτελέσματα με το ρολόι, με την ταχύτητα, τις αποστάσεις κτλ. Είναι ορθολογιστής, δεν είναι. Ως προς τα ιδανικά, πώς συνεργάζονται με αυτά, έτσι. Τα ιδανικά, αν συγκρούονται με αυτά που είπαμε, αν συγκρούονται στον αισθητό κόσμο ή στον νοητό κόσμο. Εδώ είναι το ερώτημα. Δηλαδή, εγώ έχω σαν ιδανικό μου να μην αφήσω κανέναν άνθρωπο νηστικό. Στον νοητό κόσμο, στον ιδανικό κόσμο. Στον ιδανικό κόσμο μου. Όταν θα βγω όμως να ταΐσω τους ανθρώπους, θα μετρήσω τη σύνταξή μου που είναι 1240. Ο νοητός, ο συλλογισμός μου που βασίζεται στον νοητό κόσμο λέει να μην αφήσω κανέναν νηστικό. Η πραγματικότητα που βγαίνει από την τσέπη μου λέει ότι μπορώ να ταΐσω το πολύ 4 ανθρώπους. Αυτά τα δύο συγκρούονται ή δεν συγκρούονται. Και συγκρούονται επειδή εγώ τα κάνω να συγκρούονται. Στο μεταναστευτικό που είπες, θα μπορούσε να γίνει ολόκληρη συζήτηση. Δηλαδή, εδώ το μεταναστευτικό το οποίο μας έχει αδρανοποιήσει, αυτοαναφλεγόμαστε στην Ελλάδα με το μεταναστευτικό. Διότι βγαίνουν κάποιοι που ο τρόπος σκέψης τους βασίζεται στον ιδεατό κόσμο και λένε να ανοίξουμε τα σύνορα. Παράδειγμα, δεν επιτρέπεται να μιλήσουμε τώρα πάνω σε αυτά πολιτικά, αλλά πάντως ένα παράδειγμα θα το πω. Ωραία. Ωραία. Πάμε τώρα στον πραγματικό κόσμο. Να ανοίξουμε τα σύνορα να μπουν όλοι. Ωραία. Ανοίγουμε. Ας φύγουμε από εκεί τώρα και πάμε στον πραγματικό κόσμο. Και μπαίνουν 15 εκατομμύρια πεινασμένοι. Αυτός ο ιδεολόγος θα μπορέσει να τους ταΐσει. Χωράμε όλοι. Καταρχήν, αν χωράμε. Γι' αυτό λέω να ξεχωρίσουμε. Το τι απόφαση θα πάρουμε δεν με ενδιαφέρει, ποια είναι πολιτική. Δεν το συζητάμε, δεν. Αλλά να μην μπερδεύουμε τους δύο κόσμους. Τα ιδανικά φυσικά χωράμε. Δεν ξέρω αν σε ικανοποίησε η απάντηση. Και για το δεύτερο ή δεν θα το μετά να καθίσουμε το δεύτερο. Για την κοινοκτημοσύνη δηλαδή. Για την κοινοκτημοσύνη, εντάξει. Εγώ ποιος έχει δει το καφέ της χαράς που μαζευτήκαν όλοι να προσφέρουν όλοι τα κτήματά τους για να τα μοιράσουν και να κάνουν κοινοκτημοσύνη.
Εκείνος που είχε τα πολλά έλεγε, εκείνος που είχε τα λίγα είπε θα σου φάω εγώ εσένα που έχεις τα πολλά. Αυτός που είχε τα πολλά έλεγε γιατί δεν μου το φας εσύ και μετά ο άλλος ήθελε να του φάει το λίγο. Οκ. Αλλά εννοώ τώρα, επειδή νομίζω ότι έχουμε κάνει αρκετές κουβέντες μεταξύ μας, με συγχωρείτε τώρα που θα αναφέρω τον λόγο, αλλά ήδη νομίζω ότι έχουμε βοηθευτεί τελευταίο καιρό από όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνονται με τις μικρούς συνεταιρισμούς, με τους χωρίς μεσάζοντες κτλ. Ή ξέρω εγώ αυτό στην Κατερίνη που συζητάμε έτσι. Αυτό πίσω από αυτό είναι μία μορφή, αν το ονομάζω, κοινοβουλευτικής, όχι με την έννοια του βάλουμε όλη την περιουσία μας μαζί. Μπορεί να συμπορευτούμε με ένα κοινό στόχο και να υποφεληθούμε όλοι. Αυτό το λέει την πήρε φιλοσοφία. Το κοινό όφελος. Το κοινό είναι που μπερδεύει, γιατί ο καθένας σαν... Ο Γιάννης είχε ζητήσει το λόγο. Εγώ απλά ανοίγοντας την κουβέντα από την Κωνσταντινιά που είπε πώς μπορούμε να, κατά κάποιο τρόπο να στεριάξουμε τα ιδανικά που έχουμε και τα ανθρωπιστικά ιδεώδη και οτιδήποτε. Νομίζω ότι η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή, την είπε και ο Γιώργος. Η επικούρια φιλοσοφία είναι καθαρά ωφελημιστική, ουσιοδός η πρώτη ωφελημιστική φιλοσοφική προσέγγιση. Οπότε κάθε τι ηθικών είναι αμοιβαίως υποφελές. Επεκτείνοντας τώρα αυτή τη συλλογιστική, ο Νίτσε παραδείγματος χάρη έλεγε ότι αυτό σαρκαζόμενος έλεγε ότι εγώ είμαι ανηθικολόγος. Φυσικά απορρίπτοντας πλήρως την ηθική εκείνων των χρόνων και αντικαθιστούσε την. Βέβαια δεν ήταν ανηθικολόγος, διότι η ρίση που έλεγε, μάλλον η ρίση γίνε αυτό που είσαι, που εμπεριέχει στην πραγματικότητα κατ' εμέ το απολύτως ηθικό, είναι η απόλυτη ηθικότητα σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι δεν υπάρχει αντίφαση αν βάλουμε μέσα την έννοια της ωφέλειας. Δηλαδή η δικαιοσύνη έχει αξία στο βαθμό που μετράται από την αμοιβαία ωφέλεια. Αν δεν έχει τέτοια αξία στη βάση της αμοιβαίας ωφέλειας, προφανώς δεν έχει καμία. Δεν είναι δικαιοσύνη, δεν έχει νόημα. Και όλες οι άλλες έρευνες. Εγώ αυτό απλώς συνεχίζω στην κουβέντα. Ο φίλος ο Μανώλης, ο Σάκης μετά και ο Δημήτρης. Ο Γιώργος ασχολήθηκε και έθιξε πολλά θέματα για το καθένα από τα οποία θα μπορούσαμε να γραφούμε και πολλά βιβλία, εκταμένα βιβλία. Είτε προωθώντας την άποψη, είτε αμφισβητώντας την άποψη κτλ. Δεν μπορούμε να τα σχολιάσουμε όλα σε τελευταία ανάλυση, γιατί θα μας έπαιρνε μήνες συζητάμε για όσα θέματα έθιξες. Παραδείγματος χάρη αναφέρω ένα. Η ελεύθερη οικονομία είπε δεν είναι δικαιοσύνη. Θα εγώ κάνω την παρατήρηση ότι το αν είναι ή δεν είναι θα φανεί στον αιώνα. Όχι την επόμενη μέρα, παραδείγματος χάρη. Θέλει για να πιστοποιηθεί μεταλλαγές τέτοιου είδους σε πανανθρώπινη διάσταση, δεν μπορούμε να το κρίνουμε τώρα. Μπορεί να είναι και υπόθεση δικαιοσύνης, δύση καλοέφαγες και καλοκόντρες και καλοπάχινες μέχρι τώρα, ας φύγει και λίγο φαγητό προς κάποιους πεινασμένους της Κίνας που με ένα κουφταρίζι τρέφονταν μέχρι τώρα, παραδείγματος χάρη. Γι' αυτό θέλω να πω ότι αυτή η μετάγγιση κατά έναν τρόπο πλούτου, όπως είναι τα συγκοινωνούντα δοχεία κατά έναν τρόπο, δεν θα φανεί τώρα μέσα σε ένα χρόνο, μέσα σε 10 χρόνια, ίσως σε μακρύτερο χρονικό διάστημα. Όσον αφορά το θέμα να είμαστε ρεαλιστές και να μεριζόμαστε σε τελευταία ανάλυση για τις εξουσίες που είπες. Ότι ξέρεις, κατέληξε τις εξουσίες. Τις αυθεντίες. Αναφέρθηκε σε πολλές αυθεντίες εσύ. Στον Νίτσε, είπες, στον Πλάτωνα, στον Ανώβουλο κτλ. Πολλές αυθεντίες αναφέρθηκες. Η αυθεντία είναι εκ των πραγμάτων μια πραγματικότητα που σημαίνει έχει ένα χάρισμα για να μπορεί να είναι αυθεντία, ένα χάρισμα πνεύματος, δυνατοτήτων, ταλέντου κτλ. Δεν μπορούμε να την παραγνωρίσουμε και δεν πρέπει και θα ήταν απρεπές και όχι επωφελές. Και κάτι άλλο που ξεφεύγει από τα αισθήματα μιας πραγματικότητας.
σχολίασε, σε παρακαλώ εσύ Γιώργη, αυτή την παρατήρηση που έκανε ένα παιδάκι 5 χρονών. Εγώ σταμάτησα βέβαια, δεν συνέχισα τη συζήτηση, διότι νόμιζα ότι καθυλώθηκα. Επιγραμματικά με δωρικό τρόπο, ας πούμε, στις αυθεντίες δεν αναφερόμουν σε ανθρώπους, αναφερόμουν σε υπερκόσμιες αυθεντίες. Το υπέρτατο των αγαθών του Πλάτωνα, ο ήλιος της δικαιοσύνης, δεν είναι έτσι. Τώρα για το άλλο, ο Κωστής ο Κωνσταντόπουλος έχει να πει πολλά, η αγάπη μετριέται. Γιατί είναι ορατό, είναι αυτό. Είναι αυτό και ορατό και ανεπνεύσιμο. Είναι η αγάπη, είναι ορμόνες που διαχέονται. Πώς προκαλούνται, είναι κατάσταση. Πρέπει να είναι πραγματική κατάσταση. και ο έρωτας σε τελευταία ανάλυση το θίγει με το άρενα. Και αυτό μετρήσιμο, Μανώλη. Και αυτό μετρήσιμο. Μπορεί να το πρέπει να φύγω. Τάκη, δώσε μια απάντηση στο θέμα. Στο θέμα της αγάπης, εγώ θα πω κάτι. Πρέπει να φύγω μετά. Μου αρέσει πολύ η σημερινή κουβέντα, αλλά δυστυχώς άλλα 6 άτομα περιμένουν να αρχίσουμε ένα φαγητό. Λοιπόν, ως εκ τούτου θα πρέπει να σε λίγο Και πιάνετε και οσμείτε το φαγητό. Λοιπόν, όλα όσα αναφέρουμε ως αισθήματα που ο κόσμος τα θεωρεί αφηρημένα, δεν τα πιάνουμε, δεν τα βρούμε, είναι απολύτως μετρήσιμα. Σε ορμονικό πεδίο όλα είναι απολύτως μετρήσιμα. Είναι έκφραση ορμονικών διαθέσεων και ενστικτικών παρορμήσεων που και αυτές οφείλονται στις ορμονικές διαθέσεις και γονιδιακές λειτουργίες, οι οποίες έχουν προκαθοριστεί αιώνες πριν στην αιτία φιλογενετικής ανάπτυξης του ανθρωπίνου είδους. Αίσθημα αυτοσυντήρησης, αίσθημα μίσους, αίσθημα φόβου, αίσθημα αγάπης κτλ. Αυτό πιστεύω τα λέει όλα. Είναι απολύτως μετρήσιμα. Αλλά θα ήθελα να πω κάτι για το θέμα της κοινωνίας. Εμένα Κωστή, σε διακόπτω και δεν θα κάνω παρέμβαση. Αυτό δεν τα λέει όλα. Κάποια αιτία άλλο το να είναι μετρήσιμο, και άλλο να είναι εξηγούνται λογικά. Εξηγούνται λογικά τι σημαίνει αγάπη. Όλα εξηγούνται και εγώ αναφέρθηκα. Μπορεί να μην το βλέπεις, αλλά υπάρχει σαν αίσθημα. Και αναφέρθηκα και στον έρωτα μετρήσιμο. Η μία του έρωτα, ένα βιβλίο άκρος διαφορετικό. Είναι όλα παιδιά μετρήσιμα. Λοιπόν, αλλά θα ήθελα, επειδή με τριβέλησε λίγο αυτό που είπε η φίλη μου Κωνσταντινιάκη, με αυτό να αποχωρήσω, ήθελα να πω για το θέμα της κοινοκτημοσύνης. Η κοινοκτημοσύνη σαν ιδέα και σαν εύρος πέρασε από πάρα πολλά στάδια διαχρονικά. Μετρήσιμο μέγεθος υπήρξε στα κιμπούτς των Εβραίων, όπου κάνουν κοινοκτημοσύνη. Πρέπει να σας πω λοιπόν ότι τα πρώτα κιμπούτς δεν υπήρξαν μόνο μετά την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, υπήρξαν κιμπούτς και κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα Εβραίων, μέσα στη σημερινή Ουγγαρία. Αλλά τα απολύτως μετρήσιμα μεγέθη της κοινοκτημοσύνης έγιναν όλες έρευνες. Σε αυτά έγιναν στα κιμπούτς των Εβραίων μετά την ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. Βρέθηκε λοιπόν ότι όπου υπήρχε απόλυτη κοινοκτημοσύνη υπήρξαν πολλές ψυχικές νόσοι. Πολλές ψυχικές νόσοι, οι οποίες είχαν σαν έδαφος, σαν αρχική βάση, το μίσος, την ανασφάλεια, τον φθόνο κτλ. Όπου υπήρξαν σε ορισμένα κιμπούτς κοινοκτημοσύνη, όπου ο καθένας διατηρούσε τα ατομικά του περιουσιακά στοιχεία και έβαζε κατά το δύναστε, όπως αυτό μετρούσαν μέσα από γενικές συνελεύσεις των αβολών του, να το πω έτσι απλά, αυτά τα κιμπούτς δεν εμφανίζαν, άσχετα αν πέτυχαν οικονομικά ή όχι, δεν εμφάνισαν ψυχικούς νόσους, ήταν πιο ελεύθερους ανθρώπους. Οι δε ψυχικές νόσους που μετρήσαν ήταν επικίνδυνες. Συνοδεύτησαν από τάσεις αυτοκτονίας, από τάσεις αυτοπαρέτησης και από έντονα συναισθήματα μίσους και δεν συμμαζεύεται. Κατόπιν τούτου, τα κιμπούτς σιγά σιγά στο Ισραήλ ως ιστορική πραγματικότητα εξεφανίστησαν. Και αυτοί, ενώ το 1948 είχαν μετρηθεί σε όλο το Ισραήλ περί τα 110 ενεργά κιμπούτς, αυτή τη στιγμή ενεργά κιμπούτς στο Ισραήλ, προσέξτε, υπάρχουν γύρω στα 6-7, των οποίων όμως τα μέλη είναι μέλη υψηλού διαμετρικού επίπεδου, δηλαδή είναι όλοι καθηγητές πανεπιστημίων, ερευνητές, εισαγγελείς και δεν συμμαζεύεται, ζουν μέσα σε ορισμένες, ας το πούμε έτσι, περιχαρακωμένες τάσεις, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και κάνουν υψηλής ποιότητας κατά αυτούς διανοητικό έργο. Αυτά τα κιμπούτς που ο καθένας συνεισφέρει, κυρίως με την ελεύθερη έκφρασή του, αυτά ας πούμε ότι ερευνάται ακόμα κατά πόσο θα έχουν επιτυχία. Η κοινοκτημοσύνη είναι ένα απατηλό μέγεθος. Πρέπει να σας πω ότι πέρα από τα αν συμφωνεί όχι με κανείς με την κοσμοθεωρία των Εβραίων, είναι ιστορικά, μάλλον έχουν βγάλει τους μεγαλύτερους σοσιαλιστές. Δεν είναι τυχαίο. Από ανάγκη επιβίωσης, της φυλής τους, της ράσης τους. Λίγος ατομισμός υπάρχει στους Εβραίους και υπάρχει πολύ μεγάλη τάση σοσιαλισμού. Έχουν βγάλει οι σοσιαλιστές οι οποίοι και μέσα στην Σοβιετική Ένωση και αργότερα και προηγούμενα κτλ.
Αλλά σοσιαλισμός και κοινοκτημοσύνη είναι έρευνες οι οποίες ερευνώνται, μιλάω μέσα από το πρίσμα της κοινοκτημοσύνης. Και η κοινοκτημοσύνη τον τελευταίο καιρό πάσχει πολύ. Τώρα, όσο και με αυτό τελειώνω, τους συνεταιρισμούς πάνω στην Ελλάδα, άνευ μεσαζόντων κτλ., πιστεύω ότι είναι μια έκλαμψη. Ναι, πιστεύω ότι είναι μια έκλαμψη των καιρών και θα σβήσουν όπως δημιουργήθηκαν, διότι τίποτα δεν προχωράει χωρίς μία κινητήρια δύναμη. Και καλώς ή κακώς, η κινητήρια δύναμη, όσο και αν μερικοί τη δαιμονοποιούν πολύ ή λίγο, είναι το κέρδος. Και όχι το κέρδος το ιδεατό, τι θα ωφεληθώ εγώ ωφελώντας εσένα, το κέρδος επιβίωσης. Σε αυτά που μας είπε ο Γιώργος του Καβλάνης. Αν στις εποχές μας υπάρχει μια συναντιλαμβανόμενη επικούρια πραγματικότητα, αυτή σας ζητάω να την περιγράψουμε με τη λιτότητα του λόγου του επίκουρου. Θέλω να σας πω για μια παράλληλη πορεία που λέει για την υπόγεια συνείδηση του δικού μας είδους, των Ελλήνων ανθρώπων, αναφέρομαι στην γραμματεία βεβαίως, την ελληνική, ότι παράγει μια νέα εποχή και προετοιμάζει το μέλλον της προτιμώντας την συνθετότητα των ιδιωτήτων των μελών της, λέει ότι μια νέα συναντήληψη γεννιέται, αυτή του επαναπροσδιορισμού μας, όπου όλοι ξαναμετράνε το ταμείο τους σχετικά με τη ζωή τους, τα όνειρά τους, τις σχέσεις τους, τα ίδια τα χαρακτηριστικά τους, εννοώ τις ιδιότητες τους, τη σχέση με τον εαυτό τους, είτε της θρησκείας τους εντός μαθηματικών, είτε πολιτικά, είτε με αυτή του φόβου του θανάτου. Σε αυτή τη νέα εικόνα όπου πλάθεται το νέο, εμείς ως επικούρικοι θα απουσιάζουμε, εμείς οι τελευταίοι γήινοι. Το απλούστατο φαινόμενο μέσα από το οποίο υπάρχουμε και λέγεται η ζωή μου για όλους, για μένα λέγεται βίωση λέγεται, στα χρονικά πλαίσια ενός αιώνα, αυτού του αιώνα όμως και όχι κάποιου άλλου. Δεν εννοώ να λείπω είτε ως απλή ύπαρξη, είτε ως μεταφορέας της τέχνης και της φιλοσοφίας και της προσπάθειας για την επικούρια αλλαγή, είτε ως ταπεινός αυτοφόρος της ιστορίας σας. Προκειμένου να δω πριν φύγω των πολλών Ελλήνων ανθρώπων ευχή και ονείροξη κτλ. Είναι ένα κείμενο το οποίο κάποια άλλη μέρα θα τελειώσω, θα μπορούσαμε να το δούμε. Να το κάνετε εισήγηση. Θα πει με λίγη σκαρσί όμως, να είμαστε προετοιμασμένοι. Σάκη, να μας βάλεις το θέμα την κεφαλίδα, γιατί αυτό, εξ όσων αντιλαμβάνομαι, είναι λίγο εκτός θέματος. Δεν πειράζει. Συγγνώμη, παιδιά, τις Τρίτες κατά 99% θα μαζευόμαστε στο Ρετζί, το βιβλιοπωλείο. Εκεί μπορούμε αυτά τα θέματα να τα συζητήσουμε και οποιοδήποτε θέμα προκύψει να το συζητήσουμε κάθε Τρίτη που θα βρισκόμαστε στο Ρετζί. Τώρα η πρώτη Τρίτη είναι 25 Μαρτίου, αλλά κατά 99% θα γίνεται αυτό. Πριν η παρένθεση. 25 Μαρτίου δεν θα Ο ψυχίατρος. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, πολύ ενδιαφέρον θέμα. Ιδίως στη συζήτηση προσπαθώ να συγκεντρωθώ, να παρακολουθήσω, γιατί μου κινητοποιήσει πάρα πολλές σκέψεις και πολύ ωραία παρουσίαση. Και πάρα πολλά βέβαια ερωτήματα προκύπτουν μέσα από τη σκέψη αυτή. Δηλαδή, να πω καταρχήν, ίσως και συναισθηματικά να με φουντώνει αυτό το πράγμα. Νιώθω ότι είναι ένα πράγμα το οποίο με βασανίζει από τότε που το κατάλαβα, ας πούμε, προς το τέλος της εφηβείας, ότι γύρω μου οι άνθρωποι κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους, έτσι το έχω περιγράψει, στην πραγματικότητα, ας πούμε, κρύβονται πίσω από μύθους, από μικρούς μύθους, που με ενοχλούσε πάντα και είναι αυτό που έχω ξεπεράσει από τότε μέχρι και τώρα. Συνεχίζει να με ενοχλεί όταν το βλέπω γύρω μου. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά, δεν θα τα πω όλα. Θα πω με ένα κεντρικό. Μήπως είναι πολύ αντικειμενικό, πολύ πραγματικός κόσμος η ανάγκη πολλών ανθρώπων, όχι όλων, μπορεί εμείς να είμαστε στους λιγότερους, εμείς που μάλλον είμαστε μαζεμένοι. Μπορεί πάρα πολλών ανθρώπων να ζουν με μύθους, και τους οποίους κάποιος παρήγαγε και να κλείνουν και τα μάτια τους όταν καταλαβαίνουν ότι αυτός έχει λόγο που τον έφτιαξε αυτό το μύθο. Να γουστάρουν αυτό το πράγμα, να το έχουν ανάγκη τους. Μήπως είναι μια πολύ σκληρή πραγματικότητα αυτό. Και αν προσπαθήσεις, ας πούμε, να τους ταρακουνήσεις, να τους βγάλεις από αυτό το πράγμα,
θα νιώσεις, ας πούμε, την απόγνωσή τους. Δεν μπορώ να ζω χωρίς αυτό. Ναι. Πολύ αντικειμενικό. Χρειάζονται, και μάλιστα νομίζω ότι είναι λίγοι οι άνθρωποι που χρειάζονται ένα ιδεολόγημα, έναν ήλιο της δικαιοσύνης, τον οποίο θα προσκυνούν για όλη τους τη ζωή. Οι περισσότεροι χρειάζονται πιασάρικα ιδεολογηματάκια. Έτσι. Σήμερα αυτό. Πήγα σε αυτή την πορεία, κοινωνικός αγώνας, όχι γιατί ένας ήλιος της δικαιοσύνης, αλλά γιατί είπε μια κουβέντα που τσακ μου φτιάξε έναν μύθο, πίσω από τον οποίο μπορώ να πω σε αυτή την πορεία, και αυτή η πορεία τελικά να τρέψει το σύστημα και να κάνει, δεν ξέρω τι, ανάλογα, να πεθάνω, να γίνω μάρτυρας, ό,τι θέλεις, αλλά όχι πίσω από έναν ήλιο το οποίο προσκυνώ όλη μου τη ζωή, από ένα πραγματάκι πιασάρικο που μου κάτσε, ας πούμε, σήμερα το πρωί. Και έκανα πράγματα εκείνη τη μέρα με αυτό το πιασάρικο μύθο. Αυτό το μύθο δηλαδή που μου κούνησε μια χορδή. Πάρα πολύ έντονο μου φαίνεται να υπάρχει σε πολλούς ανθρώπους και πολύ αντικειμενικό. Δηλαδή νιώθω ότι πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να ζήσουν αλλιώς. Αν καταφέρεις σε επικοινωνία μαζί τους, και νιώθω ότι έχω βρεθεί σε τέτοιες επικοινωνίες, γιατί όπως είπα από την αρχή είναι ένα ζήτημα που με πληγώνει, ας πούμε, από όταν το κατάλαβα. Όταν κατάφερα, ας πούμε, να το δείξω αυτό που ένιωθα ότι θύμωνε μαζί μου γιατί το έκανα. Γιατί το αποκάλυψε, ας πούμε, πια πίστηκε ότι είναι ok και θύμωνε πια μαζί μου, χωρίς να μπορεί παρακάτω να το εξηγήσει. Η αρχή είναι λίγη, τα πρόβατα είναι πολλά. Τώρα αυτό με τα πρόβατα, ας πούμε, φοβερό. Δηλαδή εγώ πια λέω να είσαι ένας πολύ ρεαλιστής άνθρωπος. Είναι σαν ένας λύκος μέσα στο κοπάδι. Να το γλεντήσεις, να τους χρησιμοποιήσεις ως λύκος τα πρόβατα. Τι να πεις. Δηλαδή έχω αρχίσει πολύ από μέσα μου να νιώθω έναν σεβασμό στους καρχαρίες, τους τραπεζίτες. Ένα σεβασμό, δηλαδή, τι να κάνει ο άνθρωπος. Είναι ένας λύκος μέσα στο μαντρί. Τι να κάνει. Να δείξει κατανόηση στα πρόβατα. Τι να κάνει. Το θέμα είναι ότι όσοι δεν αισθανόμαστε πρόβατα, κοιτάμε τον λύκο κατάφατα πρόσωπο με πρόσωπο. Ναι, είναι και ένα κρυάρι όμως μέσα στα πρόβατα. Αλλά έτσι σε μια, ας πούμε, αντικειμενική κατανόηση του πράγματος, εγώ είμαι θύμα, ας πούμε, των τραπεζιτών, ας το πούμε έτσι, αλλά σε μια αντικειμενική κατανόηση του πράγματος, τον συμπαθώ, δηλαδή, τι άλλο να έκανε. Πώς να λειτουργούσε. Τέλος έμεινε αυτό που σε πηδάει. Σφάξε με πασάμνα, γεια σου. Τέλος έμεινε αυτό που σε πηδάει. Συνέχεια ξεχνάω το όνομά σου. Δημήτρης. Ο Φραγκίσκος, ο Μέγας Φρυδερίκος, συγγνώμη Φραγκίσκο, κύριε Σεπάπος. Ο Μέγας Φρυδερίκος, που ήταν από τους μεγαλύτερους στρατηγούς της ιστορίας, είπε προς το τέλος: βαρέθηκα να κυβερνάω δούλους. Έχεις δίκιο σε αυτό. Ο φίλος ο Δημήτρης, ο φίλος ο Μάριας και μετά αυτό λέγει. Λοιπόν, λίγο να πάρουμε τα πράγματα σε ευθύνη. Πρώτα για την δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη δεν είναι ιδέα. Η δικαιοσύνη δεν είναι ιδέα. Δεν είναι ιδανικό. Η δικαιοσύνη είναι ο τρόπος να συμβιώνουν οι άνθρωποι μέσα στις κοινωνίες, χωρίς να δημιουργούνται εντάσεις. Ένας άνθρωπος που ζει μόνος του στη ζούγκλα, ή γεννήθηκε στη ζούγκλα, και δεν γνώρισε ποτέ την κοινωνία, δεν έχει ιδέα περί δικαιοσύνης. Δεν του λέει τίποτα η λέξη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι κάτι που γεννιέται μέσα στην κοινωνία, διαμεσολαβείται μέσα από την κοινωνία, μέσα από την κοινωνία περινόη. Επομένως, όταν ψάχνεις να βρεις μια δίκαιη λύση για το μεταναστευτικό, ας πούμε, έτσι, ψάχνεις στην ουσία να βρεις μια βιώσιμη λύση. Μια λύση η οποία θα εξυπηρετεί την κοινωνία στο σύνολό της και η οποία θα βοηθήσει την κοινωνία να συνεχίσει να υπάρχει. Το ποια θα είναι αυτή η λύση, εκεί μπορεί να γίνει πολλή συζήτηση. Αλλά αυτό είναι το μοτίβο. Το να έχω στο μυαλό μου μια ιδέα, ξέρω εγώ, ότι να μην τον αδικήσω, ας πούμε, γενικώς και ορίστως, αυτό δεν μου λέει τίποτα. Εγώ θέλω κάτι που να κάνει την κοινωνία μου βιώσιμη. Έτσι. Απ' την αντίθετη πλευρά, έτσι, οι Ναζί πήγαν να εξαφανίσουν τους Εβραίους. Βάσει ενός ιδεολογήματος. Το άλλο. Για αυτούς δικαιοσύνη.
δικαιοσύνη για αυτούς. Ναι, για την κοινωνία τους έτσι όπως τη φαντάστηκαν. Όμως στην πραγματικότητα δεν έκανε την κοινωνία τους δικαιώσιμη. Ήταν ένα ιδεολόγιο, ένας μύθος, ο οποίος κατέληξε σε μένα. Μας ενδιαφέρει να κάνουμε την κοινωνία μας βιώσιμη και η δικαιοσύνη έτσι νοείται. Όχι σε παιδί. Αυτό για τη δικαιοσύνη. Κοινοκτημοσύνη που είπαμε. Έτσι. Ο Επίκουρος διδάσκει μέσα σε μια κοινωνία η οποία είναι δουλοκτητική. Υπάρχει ήδη στην κοινωνία αυτή η αίσθηση της ατομικής διοκτησίας. Δεν έχει σκοπό να πάει κόντρα σε αυτό. Δεν προωθεί την κοινοκτημοσύνη, δεν την ξέρει κιόλας την κοινοκτημοσύνη. Από τους Πυθαγόρειους την ξέρει. Να πούμε λίγο. Είναι κάτι που στην ουσία κανένας μας δεν το ξέρει. Τη δοκτητική ακολούθηση καπιταλιστική στην κοινωνία και όλα αυτά, κανένας μας δεν ξέρει πώς είναι η κοινοκτημοσύνη. Είναι ένα ιδεολόγημα στην ουσία. Λέμε ότι ήταν χαρακτηριστικό των αρχαϊκών πρωτοκομμουνιστικών κοινωνιών, έτσι. Μα τότε ο άνθρωπος σε αυτές τις κοινωνίες δεν είχε ατομικότητα. Ήταν μέρος της αγέλης. Σκεφτόταν σαν τμήμα της αγέλης. Ο άνθρωπος της δοκτητικής κοινωνίας του Επίκουρου και ο δικός μας της καπιταλιστικής κοινωνίας δεν σκέφτεται έτσι. Έχει ατομικότητα. Η ατομικότητα έχει κάποια σχέση με το τι κατέχει. Έτσι. Δεν είχε λοιπόν την απέτηση ο Επίκουρος από αυτούς τους ανθρώπους να τους ζητήσουν να παραμυθούν τις περιουσίες τους. Κάτω-κάτω και οι Πυθαγόροι που το κάνουν, που λέει ο Γιώργος πολύ σωστά, είχαν παρενέργειες. Γιατί κάποιοι που διαχειριζόταν τις κοινές αυτές περιουσίες τις φάγανε. Σαν καλοί Έλληνες. Και ήταν σε μυστικές εταιρείες. Υπήρχαν αυτοί που είχαν πει στη φόρα. Τσοκαλιζόπουλοι και τέτοια πράγματα. Έτσι. Γιατί άλλο είπαμε για τους... Όχι όλα, εγώ είπα βιβλία μπορούσαμε να γράψουμε για όσα είδες. Όχι, πρέπει να είναι αυτό που συζητήθηκαν. Δεν είναι αυτό το δικαίωμα. Όχι στο δικαίωμα, αλλά... Όσον αφορά τους μύθους. Το θέμα είναι να φτιάχνουμε εμείς μύθους για τον εαυτό μας ή να πιστεύουμε στους μύθους των άλλων. Γεννηθήκαμε μέσα στο μύθο. Από αυτό ακριβώς θέλει να μας απαλλάξει ο δάσκαλος. Για να μπορούμε να μην σκεφτόμαστε σαν πρόβατα. Φυσικά κάποιος βολεύει να πιστεύουμε σε μύθους. Και εμάς βολεύει να πιστεύουμε σε μύθους, βέβαια. Αλλά στο τέλος εμείς δεν πληρώνουμε. Είναι καλύτερα να ξέρουμε εκ των προτέρων τι θέλουμε και τι πρέπει να κάνουμε, και ας είναι σκληρό αυτό, παρά να πληρώνουμε στο τέλος τον μύθο των άλλων. Αυτά δεν έχουμε αυτό. Ο φίλος ο Μάριος. Εγώ ήθελα να πω κάτι σε σχέση με αυτό που ο φίλος ο Μανώλης είπε ότι δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε τις αυθεντίες. Λοιπόν, οι αυθεντίες παράγουν αφέντες. Ο διαφωτισμός, αμφισβητώντας τις αυθεντίες, εναντιώνεται στους αφέντες. Έτσι λοιπόν, θεωρώ ότι ένας επικούριος πρέπει να αμφισβητεί τις αυθεντίες, όποιες και να είναι αυτές, ακόμα και αν αποδεχτεί κάποιες από αυτές σαν βάση σκέψης. Παραπέρα σκέψης. Όσον αφορά την λέξη αγάπη που αναφέρθηκε, ως συναίσθημα, εμείς τουλάχιστον επικούριοι, την έχουμε αντικαταστήσει με τη φιλότητα, η οποία είναι πραγματικά μετρήσιμη και έχει και την ωφέλεια. Την επόμενη φορά να πεις στην Δανάη ότι εγώ δεν σε αγαπάω, αλλά έχω φιλότητα απέναντί σου. Αυτά. Κατάλαβες. Πάει ο παππούς. Όχι, να την πεις αγαπάω πολύ. Ο φίλος ο Γιάννης. Εγώ απλά ήθελα να απαντήσω στο φίλο εκεί για την απορία που είχε αν τελικώς οι περισσότεροι αγαπούν το να ζούμε στους μύθους και τα λοιπά, είναι πρόβατα. Απλά να μεταφέρω τη γνώμη του Νίτσε που έλεγε σαφώς υπάρχει η φιλοσοφία του αφέντη και η φιλοσοφία του σκλάβου. Βέβαια, οι περισσότεροι εξημών που διαβάζαμε με τον Νίτσε θεωρούσαν τον εαυτό μας ότι ακολουθούσαν ή ήθελαν να ακολουθούν τη φιλοσοφία του αφέντη ή αετός όπως υπενήχθη ο Γιώργος κάποια στιγμή,
ο ΑΕΠΑΣ και τα πρόβατα, μια άλλη αντιστοίχηση των ζητημάτων. Αλλά είναι αλήθεια ότι τελικώς είναι πάρα πολύ λίγοι αυτοί που επιζητούν φιλοσοφία ζωής, που είναι φιλοσοφία του αφέντη, που βέβαια εκεί εντάσσεται σαφώς η επικούρια φιλοσοφία. Απλά μετέφερα μια γνώμη του Νίτσε. Δημήτρη, πες σύντομα όσο έχεις την προηγούμενη φορά που είχαμε σε κορδό. Να πω το εξής. Σε σχέση με, υπήρξε μια λέξη, είναι επιτυχημένη. Έχω μία υποψία ότι πάρα πολύ επιτυχημένοι έχουν και αυτοί έναν μύθο. Ότι νομίζουν ότι η επιτυχία, ο μύθος ότι η επιτυχία συνδυάζεται με την ευτυχία. Και επομένως μπορεί να ζουν και αυτοί πίσω από έναν μύθο που δεν ξέρω αν κάποιος τον χρησιμοποιεί. Κάπου διάβασα, άκουσα, δεν θυμάμαι, ότι υπήρξε μία εικόνα κάπου στο Λονδίνο, κάποιοι βάλανε ένα πολυτελές σπίτι, απ' έξω ραγμένο ένα πολυτελές αυτοκίνητο και από κάτω έγραφε «Η ευτυχία δεν περιλαμβάνεται». Δεν περιλαμβάνεται. Σε ένα ταμπλό με διαφημίσεις, βάλανε ένα τέτοιο πόστερ, πλήρωσαν ας πούμε για κάποιες ώρες να μπει ένα πόστερ με ένα πολυτελές σπίτι, ένα πολυτελές αυτοκίνητο και με γράμματα από κάτω μικρά «Η ευτυχία δεν περιλαμβάνεται». Ο μύθος λοιπόν που μπορεί να έχουν αυτοί που είπαμε πιο μπροστά, οι Λύκοι στο κοπάδι, ο μύθος του ότι η επιτυχία περιλαμβάνει και την ευτυχία. Έτσι. Μύθος. Ο Δημήτρης. Στά. Δημήτρης εδώ, εντάξει. Αυτό που κατάλαβα από την εισήγηση του Γιώργου που ήταν καταπληκτική, δηλαδή πραγματικά ένιωθα μια χαρά μέσα μου όσο τον άκουγα. Ειδονή, ναι. Λοιπόν, είναι ότι τελικά ζούμε διαρκώς ένα μεσαίωνα. Διαρκώς ένα μεσαίωνα. Η ανθρωπότητα είναι συνεχώς κολυμπάει μέσα στο μεσαίωνα. Με κάποια διαλύματα διαφωτισμού. Έτσι. Και με κάποιες εξαιρέσεις βέβαια, με μονομένους ανθρώπους, κάποιοι που έχουν καταφέρει ενδεχομένως να ζουν στην επικούρεια, να ζουν ως προσωπικότητες και όχι ως αριθμοί, όχι ως κοπάδι, όχι ως πρόβατα κτλ. Το θέμα είναι ότι οι εξουσιαστές έχουν καταφέρει να λειτουργούν ως πρόσωπα. Είχαμε και ένα διάλογο για το αν πραγματικά ο εξουσιαστής τελικά είναι πράγματι ευτυχισμένος. Το θέμα είναι ότι πετυχαίνει εν τέλει αυτό το οποίο προσπάθησε. Έχει επιβάλει την ετερονόμηση και αυτονομείται. Okay. Ο άνθρωπος δεν αντέχει πολύ πραγματικότητα. Αυτό είναι γεγονός. Από τη στιγμή όμως που μπορεί να λειτουργεί ως πρόσωπο πραγματικά, παρεκκλίνει. Έτσι δεν είναι. Αυτός δεν είναι ο Επικούριος. Δεν παρεκκλίνει. Και δεν ψάχνει φιλαράκια που θα παρεκκλίνουν και εκείνοι μαζί. Μπορεί λοιπόν τώρα να κρίνει τον υπόλοιπο κόσμο, αλλά να λειτουργεί και να ζει αυτονομημένος. Εδώ τώρα το θέμα είναι, παίζουν ένα ρόλο να καθόμαστε και να συζητάμε για κοινοκτημοσύνες ή όχι. Διότι διότι αν πετύχεις την ευτυχία σου μαζί με τα φιλαράκια σου αυτονομημένος, δεν θα τάσει να μετράς τι περιουσιακά στοιχεία έχεις κάπου καταχρονιασμένα, τι σέρνεις, τι δεν σέρνεις, τι έφερε ο ένας, τι έφερε ο άλλος κτλ. Η ευτυχία δεν έχει υπερθετικά. Δεν είναι. Είναι πιο ευτυχισμένος από μένα, να τον φάω το. Άρα λοιπόν, αυτά να καθόμαστε να μετράμε και όχι να μεμψημιλούμε πάνω σε περιουσιακά στοιχεία, σε κοινοκτημοσύνες που είναι παρελκυστικές κουβέντες. Αυτό που μετράει τελικά είναι το αποτέλεσμα. Η ευτυχία μπορεί να μην είναι και αυτή μετρήσιμη, είναι γεγονός. Μπορεί να μην μπαίνει σε συγκεκριμένο καντάρι, αλλά αφού την αισθανόμαστε, δεν είναι μεταφυσική έννοια. Είναι πραγματικότητα. Γιατί είναι ζωή. Γιατί ζούμε. Έτσι δεν είναι. Δεν είναι μεταφυσική έννοια. Αυτά θα να πω. Κύριε. Η Τάνια. Ναι. Να μιλήσω. Εγώ θα μείνω στη φράση του Πρωταγόρα,
οποία είναι εξαιρετική. Πάντων χρημάτων μέτρων εστίν άνθρωπος που λένε ότι ο νοσέστη τον δέον πόντων σου πέστη. Και πόσο για όλα τα πράγματα κριτήριο είναι ο άνθρωπος, για αυτά που υπάρχουν, πως υπάρχουν, για αυτά που δεν υπάρχουν, πως δεν υπάρχουν, τότε γιατί έχουμε διαφορές μεταξύ μας ως άνθρωποι? Και δεν μπορούμε να δούμε ότι ο κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του κριτήρια σκέψης και νόησης, που γι' αυτόν ίσως να φέρουν κάτι καλό όταν πιστεύει στα μη όντα. Εμάς, εφόσον δεν μας φέρει κάτι καλό στο να μην πιστεύουμε στα μη όντα, τα μπέρδεψα τώρα. Δεν πειράζει, κατάλαβα. Ναι, γιατί υπάρχουν οι διαφορές εφόσον ο καθένας κρίνει σύμφωνα με τη σκοπιά που βλέπει τα πράγματα. Και να μην υπάρχει ενότητα όλων. Με βάση το να ζήσουν όλοι καλά, παρόλο που έχουμε διαφορετικές τοποθετήσεις, διαφορετικό τρόπο σκέψης, διαφορετικό τρόπο ζωής. Ναι, εδώ απλώς για να συμπληρώσω αυτό που λέει η Τάνια, όταν λέμε πάνω χρημάτων μέτρων άνθρωπος, εννοούμε τον κάθε μεμονωμένο ή την συνολική ανθρώπινη παρουσία? Το μεμονωμένο φυσικά, αφού το άτομο. Λοιπόν, αν λοιπόν, τότε πολύ εύστοχη παρατήρηση της Τάνιας, ότι ο κάθε ένας από εμάς, αν είμαστε εμείς το μέτρον, εγώ το μέτρον, εσύ το μέτρον, οποιοδήποτε άλλος να είναι το μέτρον, ο καθένας από εμάς σκεφτόμαστε και αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα με διαφορετικό τρόπο. Εγώ λέω και το χαρακτηριστικό. Μα συμφωνούμε. Σε αυτό το πράγμα συμφωνούμε. Θέλω να πω λοιπόν, δεν υπάρχει ομοιομορφία με την έννοια η ολότης των ανθρώπων αντιλαμβάνεται έτσι κάποια πράγματα. Αν ο καθένας από εμάς πραγματικά είμαστε το μέτρον, σημαίνει ότι έχουμε και διαφορετικές αντιλήψεις, δυνατότητες, νοημοσύνες και τα λοιπά. Όπως έχουμε διαφορετικό δακτυλικό αποτύπωμα από τότε που γεννήθηκε και εμφανίστηκε το ανθρώπινο είδος, δισεκατομμύρια άνθρωποι, τρισεκατομμύρια, 5 γραμμές είναι εδώ πέρα, είναι διαφορετικές. Καταλαβαίνετε τι μπορεί να είναι οι συνάψεις στον εγκέφαλο που είναι δισεκατομμύρια. Γι' αυτό λοιπόν ήθελα να επισημάνω ότι η Άνια καλά το τοποθετεί, ο καθένας από εμάς έχουμε και διαφορετική αντίληψη πραγμάτων. Συνεχίστε κύριε Σιλτάνη. Όχι, μήπως πρέπει να κάνουμε κάτι. Όχι, καταρχήν κάνατε μια παρέμβαση, θα την τραβήξατε και μεγάλη. Είπαμε εδώ πέρα ο καθένας. Δεν πειράζει. Μην το χρησιμοποιείτε τόσο άνετα, να πούμε έτσι. Ο φίλος Αντίνος. Θα πάω στη χημεία εγώ. Δηλαδή θα ερμηνεύσω τα φαινόμενα, τα όπως τα αισθανόμαστε, χημικά. Το τι κυκλοφορεί μέσα μας και σε τι κατάληξη οδηγεί λόγω ισορροπίας χημικών ουσιών. Αγάπες, μίση, τέτοια αυτά, ό,τι θες. Αλλά κάπου υπάρχει ένας μέσος όρος. Εκεί στο μέσο όρο είναι που θα πρέπει να πούμε ότι τείνουμε προς αυτό που λέμε ότι οδηγεί στον άνθρωπο να είναι το μέτρο όλων. Δηλαδή ο μέσος όρος. Παρακαλώ. Τέλειωσε. Δωρικός. Ο Κώστας ήθελε να ρωτήσει ο Δημήτρης ο άλλος αυτό. Για ποιο? Για το μέσο όρο. Δεν μιλάει για τον πρωταγώνα για μέσο όρο. Όχι, μιλάει για τον άνθρωπο ξεχωριστά, για τον άνθρωπο αυτό που διδάσκει ο πρωταγώνας είναι το εξής. Τι είναι ο κόσμος, βάζει όλο τον κόσμο σε ένα πλαίσιο. Παιδιά, δεν είναι δικά μου, αυτά τα έχει γράψει ο Σοκρατάος. Σε ένα πλαίσιο. Σε αυτό το πλαίσιο, το άτομο είναι το μέτρο. Ο άνθρωπος είναι το μέτρο. Δεν είναι ο Θεός. Ο άνθρωπος δεν είναι το αντικείμενο που ο Θεός του λέει κάνε αυτό και το κάνει, κάνει εκείνο και το κάνει. Δηλαδή τοποθετεί τον άνθρωπο μέσα σε ένα πλαίσιο όπου ο άνθρωπος είναι το υποκείμενο, αυτός που αποφασίζει, και ο υπόλοιπος κόσμος είναι το αντικείμενο. Ο Δημόκριτος είπε ότι δεν υπάρχουν χρώματα. Συνεπώς, πώς εμείς θα στηριχτούμε στον αισθητό κόσμο για να αποφασίσουμε? Μα γιατί σε αυτόν τον αισθητό κόσμο ζούμε. Μπορεί κάποιο άλλο όν από έναν άλλον πλανήτη να μην βλέπει ότι αυτό είναι κίτρινο, ας πούμε, αν είναι κίτρινο, να βλέπει τριγωνάκια. Το μπλε να το βλέπει σαν τετραγωνάκια.
Δεν θα πει ότι αυτό είναι κύκτερο και το άλλο μπλε. Αυτό θα πει ότι είναι τριγωνάκια και το άλλο είναι τετραγωνάκια. Αυτό δεν σημαίνει τίποτε όμως. Άλλες μορφές. Είπε ο Νίτσε, είναι μέσα στο κεφάλι μας, μέσα στο κεφάλι αυτό, ναι. Άμα κόψεις το κεφάλι, τι θα μείνει από τον κόσμο. Θα μείνει αν κόψεις το κεφάλι των ανθρωπίνων όντων, θα μείνει το πράσινο και το κόκκινο, αφού είναι συχνότητες. Μήκη κύματος είναι. Θα μείνει ένας κόσμος που θα το αντιλαμβάνεται μια μηχανή σαν μήκη κύματος. Εμείς θα βλέπουμε ένα λιβάδι με λουλούδια, πολύχρωμο, αλλά όταν μας κόψει το κεφάλι και εξαφανιστούμε, μπορεί να έρθει μια μηχανή και, αυτό και εκεί να βλέπει αλγεβρικές φόρμουλες. Να μην βλέπει το λιβάδι. Αλλά δεν θα τρελαθούμε κιόλας. Αλλά δεν υπάρχει και όλος ο κόσμος αν κόψει το κεφάλι. Δεν θα τρελαθούμε. Αυτό μπορούμε να δούμε, αυτό θα δούμε, έτσι θα ζήσουμε. Το μειόν που έλεγες, που είναι του... Αυτό το μειόν μπορεί να είναι δισεκατομμύρια άλλες περιπτώσεις. Ο Κώστας Καρλέμος, έχετε μιλήσει. Εγώ, όπως ξέρετε, είμαι ο συνεφίλης της παρέας και αυτή την εποχή είχε ένα φεστιβάλ ντοκιμαντέρ. Ήταν λοιπόν εκεί ένα ωραίο ντοκιμαντέρ για ένα αμερικάνικο κοινόβιο, το οποίο κατάφερε να ζήσει 15 χρόνια. Αυτοί οι άνθρωποι ακολούθησαν ένα πνευματικό ηγέτη, ο οποίος τους έβαλε με συμβόλαια να παραχωρήσουν όλη την κοινή τους περιουσία. Έγινε αυτό το κοινόβιο, καλλιεργούσαν τα δικά τους, αγοράσανε μία γη σε ένα σημείο το πουθενά, καλλιεργούσαν τη γη, παράγανε τα δικά τους. Αλλά φυσικά αυτό το κοινόβιο μεγάλωνε, οι περιουσίες ερχότανε σε αυτό, αλλά τελικά το κοινόβιο δεν κατάφερε να το συντηρηθεί και αναγκαζόταν να στηριχτεί στον υπόλοιπο κόσμο, ο οποίος το περίμενε αυτό το πράγμα και μόλις το κοινόβιο άρχισε να εξαρτάται από τον υπόλοιπο κόσμο, ο υπόλοιπος κόσμος το καταπίεσε, το εκμεταλλεύτηκε, το καταπίεσε και φυσικά το διέλυσε. Όμως αυτό που είπε πριν ο φίλος ο Κωνσταντόπουλος ισχύει. Επειδή κανένας δεν μπορούσε να εκφράσει σε αυτό το κοινόβιο τα αρνητικά του συναισθήματα, απογορευόταν, σύμφωνα με τον ηγέτη, με τον πνευματικό ηγέτη, δημιουργήθηκαν ψυχολογικά θέματα σε όλους αυτούς που καταπίεζαν τα αρνητικά τους συναισθήματα, τα οποία γεννιούνταν όμως. Τώρα, πού είναι η κατάληξη. Μία από τις κοπέλες που μεγάλωσε στο κοινόβιο γυρίζει μετά από 30 χρόνια, 35 χρόνια, για να θυμηθεί αυτή την ιστορία του κοινόβιου και πώς έγινε και πώς διαλύθηκε. Αυτή η κοπέλα, στο τέλος του ντοκιμαντέρ, φυσικά το κοινόβιο αυτό έκανε, ας πούμε, κάποια reunions, δηλαδή μαζεύονταν αυτοί οι άνθρωποι και θυμόνταν πώς ήταν παλιά και αυτοί τα παιδιά που είχαν μεγαλώσει βλέπανε πράγματα, λέγανε, ας πούμε, ότι όταν διαλύθηκε το κοινόβιο και έπρεπε να ζήσουν στον υπόλοιπο κόσμο, όχι μόνο προσαρμόστηκαν στον υπόλοιπο κόσμο, αλλά πήγαν στο άλλο άκρο. Δηλαδή έγιναν χαζότεροι από τους χαζούς, προκειμένου να ενσωματωθούν σε μια κοινωνία που τους ήθελε χαζούς. Όμως, αυτό το θετικό μήνυμα που δίνει το ντοκιμαντέρ και που είναι φοβερό, είναι το εξής, ότι μία από αυτές τις δύο σκηνοθέτησες έμαθε ότι έχει καρκίνο. Καρκίνο και στους δύο μαστούς και πολύ επιθετικό. Αυτό που ήταν φοβερό είναι ότι όταν κυκλοφόρησε στην κοινότητα των νέων, σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν ήταν πια κοινότητα, τις ήρθανε άγγελοι που δεν είχαν μόνο ευχές. Είχαν και ό,τι μπορούσε ο καθένας να συνεισφέρει και αυτή η κοπέλα μάζεψε $20,000 με τα οποία καταπολέμησε αυτό το πρόβλημά της και ταυτόχρονα όμως μάζεψε και τις ευχές όλων αυτών των ανθρώπων, την αλληλεγγύη τους δηλαδή, στην πράξη. Και αυτό φυσικά φαίνεται από το ντοκιμαντέρ ότι ήταν απότοκο αυτής της. Δηλαδή κάτι θετικό βγήκε από αυτό. Μπορεί να μην μπορεί η φιλότητα, η αλληλεγγύη. Η οποία αλληλεγγύη όμως ήταν με την έννοια του κοινού καλού. Ότι εγώ ωφελήθηκα από αυτόν τον άνθρωπο και τώρα νιώθω την ανάγκη να τον ωφελήσω. Δεν τον ελεώ, δεν είναι ελεημοσύνη. Είναι αλληλοβοήθεια με την έννοια ότι αυτός ο άνθρωπος μου πρόσφερε. Εγώ το άνθρωπος δεν ήταν η κοινή εμπειρία. Δεν την προσφέρει τίποτα. Αυτό ήταν το ντοκιμαντέρ γι' αυτό έγινε. Το ντοκιμαντέρ έγινε γιατί αυτή η κοπέλα, αισθανόμενη ότι αυτοί οι άνθρωποι την σκέφτονταν και η θετική του σκέψη ήταν και πράξη, είπε θέλω κάτι να κάνω εγώ για αυτό το πράγμα, θέλω να βγει αυτή η θετική σκέψη. Μετά. Ναι.
Η ντοκιμαντέρ έγινε αφού ξεπέρασε το πρόβλημα. Μετά, ναι. Αυτό ήθελα να πω. Εγώ το ξέρω από το κίνημα των Κήπηδων και από το κίνημα που δημιουργήθηκε στην ΚΟΑ στην Ινδία το 80 με την ηλεκτρονική μουσική κτλ. Και το ίδιο κομμάτι πέρανε σήμερα τηλέφωνα και λέγανε, αλλά αυτό που τους ένωνε είναι το κοινό βίωμα, η κοινή εμπειρία. Δηλαδή αυτά τα συστήματα είχαν πολλές επικούριες δόξες, να το πω έτσι, αλλά κάπου υστερούσαν. Και όπως εσύ, επειδή υστερούσαν, διαλυθήκαν κιόλας και το σύστημα τους εκμεταλλεύτηκε και λύθηκε για να το αντέξει το σύστημα πήγανε στο άλλο άκρο. Όπως το λες εσύ. Για εσένα τον ήθελα να σκεφτόμουν ένα παράδειγμα από το βίωμα για να σου πω. Το να καθόμαστε και να συζητάμε με ένα μεταφυσικό καλή ώρα και να έχουμε φιλότητα δεν ισχύει για ποιο λόγο. Γιατί το ότι να λέμε ότι, όπως λέγαμε προηγουμένως, το παράδειγμα μεταναστευτικό, ότι όλοι θέλουμε, και όπως λέγαμε πριν προηγουμένως, καμένοι άνθρωποι που ταλαιπωρούνται, έχουν αυτές τις ανάγκες και πρέπει να ζήσουν, γιατί η ζωή είναι ζωή, πρέπει να ζήσεις, δηλαδή μου, είναι ωραίο. Όταν πας στην πράξη, έχεις μόνο να τα έχεις 4 χρόνια, όπως είπε ο Γιώργος. Βλέπουμε πολύ περισσότερο για να σπάσουν αυτά τα δεσμά της μεταφυσικής που έχουμε μέσα μας, διότι ενώ γεννηθήκαμε ως άνθρωποι επικούριοι, μπαίνοντας στην κοινωνία, στις κοινωνικές ομάδες, είτε αγέλες της σπίτι, είτε μικροπολιτείες, είτε, μπήκε ξαφνικά και η παρέμβαση της μεταφυσικής για να καθοδηγηθούμε από τους ειδικούς, από τους πιο έξυπνους. Και αυτό το πράγμα συντηρείται με πάρα πολλά συστήματα ακόμη και τώρα. Ο χριστιανισμός επιβλήθηκε προωθώντας, αν θυμάστε, τα κοινόβια, την κτημοσύνη. Να μην μπούμε σε αυτήν την ιστορία της κοινοκτημοσύνης ότι αυτή είναι η πανάκια. Ο Επίκουρος και ο Δημόκριτος λένε τα άτομα είναι αυτά τα οποία συνθέτουν το σύνολο, αυτά μπορούν να συμπεριφέρονται κατά διαφορετικό τρόπο το καθένα, ο Επίκουρος το είπε και με παρεκκλήσεις, και αποτελούν την ολότητα. Αυτά να δούμε πώς θα ξεκαθαρίσουμε στα μυαλά μας και πώς μετά θα τα κάνουμε και βιώματα και πράξεις. Να ξεκαθαρίσουμε ποιες είναι οι πράξεις, οι οποίες θα κρατήσουν την επικούρια φιλοσοφία και για μας και για τους επόμενους. Όσο προσωπικά εδώ τώρα προβληματίζουμε γύρω από αυτές τις μικροομάδες της κοινωνίας που είναι απόρρια της σημερινής κρίσεως, τόσο πολύ απαγοητεύομαι. Δεν είναι αυτές οι λύσεις. Είναι ένα πισωγύρισμα για λίγο με καινούργια υλικά, με καινούργιες μορφές της ύπαρξης του ίδιου συστήματος. Δεν είμαστε παρόντες σε αυτό να το αναπτύξουμε. Αυτό που θα ήθελα είναι να κατανοούμε το θέμα και πάμε στο θέμα να κουβεντιάζουμε. Διότι έτσι θα είναι η ανάλυση σε βάθος και ωφέλιμη. Θα έχουμε και άλλες εισηγήσεις, να πούμε και όλα τα άλλα θέματα που εδώ αναπτύχθηκαν. Εγώ το λόγο. Όσον αφορά την πτήση, πιστεύω και εγώ ότι ο κάθε ένας απλός άνθρωπος έχει ανάγκη να είναι ιδιοκτήτης των βασικών στοιχείων που θα το κρατήσουν στη ζωή. Δηλαδή, ο καθένας χρειάζεται να έχει τα απλά βασικά πράγματα, βάσει τα οποία θα σκληρονομήσει από την εξελικτική του πορεία. Στην Αφρική, βέβαια, έχουμε το Ubuntu. Το Ubuntu είναι κοινοκτημοσύνη. Δεν είναι ακριβώς κοινοκτημοσύνη. Είναι ότι το καλό της ομάδας συμπεριλαμβάνει το δικό μου καλό και το δικό μου καλό συμπεριλαμβάνει το καλό της ομάδας. Το Ubuntu, θα το έχετε ακούσει. Ubuntu, υπάρχει το ελληνικό Ubuntu. Επειδή υπήρξε ερώτηση από την κυρία Κωνσταντίνα για τη δικαιοσύνη, έχω εδώ του παππού την δικαιοσύνη και τις κοινωνικές σχέσεις, νομίζω σας είναι γνωστό. Αλλά αν κάποιος θέλει να το ακούσει, μπορώ να το διαβάσω. Τι λέει ο παππούς για τη δικαιοσύνη? Το δίκαιο που πηγάζει από τη φύση είναι σύμβαση προς το κοινό συμφέρον.
που σκοπό έχει να μην βλάπτουν και να μην βλάπτονται οι άνθρωποι μεταξύ τους. Υπάρχει κείμενο το οποίο αναπτύσσεται για τη δικαιοσύνη και τις ανθρώπινες σχέσεις, για την αδικία, όποιος διέπραξε κρυφά κάτι κτλ. Σας είναι γνωστά. Θα πάω κατευθείαν στην τελευταία παράγραφο για να μην κουράσω. Όσοι είχαν τη δύναμη να εξασφαλιστούν στον ανώτατο βαθμό από τους γείτονές τους, έζησαν μεταξύ τους πολύ ευχάριστα, έχοντας την πιο σίγουρη ασφάλεια και, καθώς απολαμβάνουν την πληρέστερη φιλική διάθεση, δεν οδύρονται για τον πρόωρο χαμό του νεκρού, σαν να το λυπούνται. Έτσι κλείνει ο παππούς για τη δικαιοσύνη. Βεβαίως υπάρχουν και τα ενδιαφέροντα. Ο Δεμέτρος. Ναι. Να εστιάσουμε λίγο στη μέθοδο σκέψης. Πραγματικά αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία στα φιλοσοφικά συστήματα είναι η μέθοδο σκέψης. Το παραβλέπουμε λίγο, ας πούμε, ακόμα και στον επίγωρο που το συζητάμε. Λέμε ότι εντοπίζεται κυρίως στο ηθικό κομμάτι, στην ηθική του. Εγώ έχω μεταφέρει τη βαρύτητα λίγο στην γνωσιολογία του. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να δώσει κανείς βάση στον τρόπο σκέψης. Γιατί από εκεί καταλήγει κανείς στην ηθική. Η ηθική από μόνη της δεν μας λέει πολλά πράγματα. Αν την αποκόψεις από τον τρόπο σκέψης, μπορείς να τον εξηγήσεις κάποια πράγματα ή να τα μάθεις ας πούμε απ' έξω, ξέρω εγώ. Και η μέθοδος σκέψης του επίκουρου είναι πραγματικά επαναστατική. Η πλειότερη λογική είναι το τελειότερο ίσως μέθοδο σκέψης που έχει εφευρεθεί ποτέ. Αυτό που λέει για την Έλλη Παπά. Η Έλλη Παπά το λέει αυτό γιατί είναι μαρξίστη. Οι μαρξιστές είναι περήφανοι για τον διαλεκτικό του συνισμό. Ο διαλεκτικός συνισμός δεν είναι τίποτα άλλο από διαλεκτική λογική. Δηλαδή αυτό λέμε, ότι εμείς δεν ακολουθούμε την τυπική λογική. Ακολουθούμε την διαλεκτική λογική. Θα καθορίσει το αποτέλεσμα. Ακριβώς, ναι. Και θέλω να πω ότι ουσιαστικά από τη δεκαετία του 70 μπαίνουμε σε μια καινούργια επιστημολογία, η οποία στην πραγματικότητα αναιρεί όλη την επιστημολογία που ξέρουμε μέχρι τώρα και βέβαια προφανώς επικυρώνει με επιστημονικό τρόπο αυτό που είπε ο Επίκουρος όταν τα είπε. Και σαφώς είναι αντίθετος βέβαια και με τη διαλεκτική λογική κτλ. Αυτά είναι η επιστήμη, έτσι, η επιστήμη του χάρτη. Αν θέλεις, ήθελα να σας πω ότι ξεκίνησα διαβάζοντας την Fuzzy Logic, τη θεωρία του χάους, και μετά από τη θεωρία του χάους έτυχε να διαβάσω τον κανόνα του Επίκουρου. Εκεί μαγεύτηκα στην κυριολεξία και λέω αυτά που λένε οι τωρινοί επιστήμονες, τα έγραψε. Τα έγραψε με μεγάλη λεπτομέρεια. Τότε έγιναν αυτές. Όχι κατά λάθος. Διαλεκτική πεσφύση υπάρχει. Με ποια είναι? Ότι το ένα επηρεάζει το άλλο. Το ένα επηρεάζει. Ναι, δηλαδή το ένα σύστημα επηρεάζει το άλλο και επηρεάζεται από αυτό. Αυτή είναι η διαλεκτική. Το πώς όμως γίνεται αυτή η σύνδεση δεν είναι συγκεκριμένος τρόπος που γίνεται. Μπορεί να γίνεται με πολλούς τρόπους και να δώσει πολλά διαφορετικά αποτελέσματα. Εγώ πρέπει να φύγω. Θέλω να σας αποχαιρετήσω. Πριν φύγω, με ένα πολύ ωραίο τσιτάτο του Woody Allen. Λέει ότι για να ζήσεις ως τα 100 πρέπει να απαρνηθείς όλα αυτά που σε κάνουν να θέλεις να ζήσεις ως τα 100. Σωστά. Επικούριο. Πολύ επικούριο. Καλή νύχτα. Γεια σας, Βασίλια. Για το 200 θα πεις εσύ. Να μου επιτρέψει λίγο να κλείσω. Για την εκδρομή δεν ξέρουμε αν θα κλείσει. Επειδή είπε επίσης ο Γιώργος ότι πρέπει να είμαστε υποκείμενο, όχι αντικείμενες. Και ο Φιλέτης είναι αντικείμενος. Ο Φιλέτης είναι αντικείμενο. Αντικείμενο δεν είναι. Να πώς γίνεται λοιπόν ο Φιλέτης υποκείμενος. Πώς? Θα σας πω ένα ανέκδοτο. Ναι. Οι Βελβετινοί κάποια στιγμή χρωστούσαν τα κέρατά τους.
από σπόρους, από λοιπάσματα. Χρωστούσε στον ενδιασμό, στον ελληνικό συνεταιρισμό. Στο Ζάνι, στο Βελβετό. Στην Αγροτική Τράπεζα χρωστούσε σε διάλογο πατέρα. Έτσι του πίεζαν όλοι να πληρώνουν, του πίεζαν, του πίεζαν. Οπότε και αυτοί κάποια στιγμή του στέλνουν όλου ένα email κοινό, που του λένε τα εξής. Αν πάει καλά ο Αύγουστος και μάσουμε τα φρούτα, όλους θα σας πληρώσουμε για να έχουμε και μούτρα. Αν δεν πάει καλά ο Αύγουστος, δεν μάσουμε τα φρούτα, τα χέρια μας θα πάρετε, αν τα έχουμε και τούτα. Πολύ ωραίο. Όλα δεν λέει. Από ό,τι αντιλαμβάνουμε το θέμα το βασικό της κυρίας εισήγησης, περιορίζεται με μία παρένθεση, δεν εξαντλήθηκε κατ' εμέ, θα πρέπει να το ξαναδούμε. Βέβαια. Όχι τώρα κοντά, γιατί εντάξει, να μην γίνουμε και βαρετοί. Έχουμε άλλες ανακοινώσεις να κάνουμε για εκδρομή, λένε οι θειασότες στον κόσμο του Συμφωνίας. Δεν έστειλα ακόμη σε όλους τις λεπτομέρειες, γιατί μου είπε ο Κώστας να δούμε πώς θα έχουμε μικρό πουλμανάκι από ό,τι άκουσα. Ένα πρόγραμμα